Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε, γεια σου Στελίτσα, πώς περνάτε ρε παιδιά, εγώ την άρπαξα λίγο, αλλά οκ, όλα καλά. Τι είναι αυτό, πολύ ζέστη, πάμε κάτω από το air condition, πλακωνόμαστε, να τα κρυώματα. Εσείς πώς είστε, εσείς πώς περνάτε. Τι είναι εδώ τώρα, κάπως μετακινήθηκε η κάμερα. Ή εγώ έβαλα πολλές κάρτες εδώ. Μάλλον εγώ έβαλα πολλές κάρτες. Λοιπόν, για να δούμε. Περιμένω να μαζευτείτε. Γεια σου Ευαγγελία. Καλησπέρα αγαπημένη μου ή αγαπημένη, δεν ξέρω, δεν μπορώ να βγάλω το όνομά σου, Ρούλα Μαράκη. Αφροδίτη, Αναστασία, Τίνα, Λίμπρα, Ροζ, Τίνα, Εύερη. Μαράκη, καλησπέρα, Αργυρό, Αναστασία, γεια σου ρε Χριστό. Γεια σου άλλο Μαράκη, Γεωργία, Χριστίνα, Θεοδόρα, Πινελόπη, Τούγκελς, καλησπέρα. Καλώς έρχεστε παιδιά στην παρέα και ευχαριστώ θερμά γι' αυτό που καταφέραμε έτσι να έχουμε μια ωραία συντροφιά μεταξύ μας. Όμορφη βραδιά Ελενάκη, Μαρινάκη, Κλέρη, δηλαδή Αναστασία, καλησπέρα. Δέσπο, Εύα, Σιμίνα, Μαρία, Μαρίνα. Μαρίνα, εσύ έβαλες πάλι καρδουλίτσες. Γεια σου Λίνα. Χριστινάκη, καλησπέρα. Σου αρέσει το θέμα. Γεια σου Μαράκη. Εσύ Μαράκη, άσε, τίποτα δεν λέει ακόμα. Θα τον πνίξω. Λοιπόν, γεια σου Φάκη, Παναγιώτα, Τσίου, καλησπέρα. Ματούλα, Βασιλική, Μαρία, Κωνσταντίνα, Ρένα, Ελένη, Κλειό. Τι λες, θάλασσα. Πήγες πουθενά τουλάχιστον ή απλά έτσι μου το γράφεις. Πήγες στη θάλασσα. Γεια σου Κατερίνιο, Ευδοξία, Μαρία, Ελένη. Γεια σου Σταύρε. Σουζάνα, καλησπέρα. Αθανασία, καλησπέρα. Γεια σου Δώρα. Μέχρι τις 27 Ιουλίου, Δώρα. Δεν θα αντέξεις, Λοιπόν, γεια σου Αθανασία, Στυλιανή μου, καλησπέρα. Αντί, καλησπέρα. Εσένα η χαρά κράτησε 2 μέρες, έφυγε πάλι. Θα τον σκοτώσω, πες του. Άντε, μη μας κάνει μας τρελά πράγματα. Εφροσύνη. Μαράκι, πολύ πιθανό το βλέπω αυτό που λες. Πολύ πιθανό. Λείπεις ταξί 2 μέρες και μόνο σε ρώτησε πριν λίγο πότε επιστρέφεις. Τι να ρωτήσει. Θα τρελαθεί. Αναστασία, καλησπέρα. Γεια σου Θάλια, φιλιά στη Γερμανία. Ευτυχώς νερούν πολλά νεύρα. Σοφάκι, το είπαμε. Θέλει δυστυχώς πολύ υπομονή, παιδιά. Εσύ στάσιμη κατάσταση, Μιλούσατε λες και είσαστε μαζί, άντε με το καλό ρε Μαράκι. Γεια σου Έλλη. Παιδιά, πραγματικά τα νεύρα είναι στο Θεό, σου λέω και εμένα με πιάνει, μην νομίζεις, το ξαναλέω, και εμένα με πιάνει. Και χθες και εγώ ξέφυγα για να σου πω την αλήθεια. Δεν μπορείς να κρατηθείς, σου λέω, σε προκαλεί ρε παιδί μου, κατάλαβες. Να με περιμένεις. Γεια σου Ρενάκη. Σε πήρε τηλέφωνο το Σάββατο στις 3 το βράδυ. Να βγείτε. Παναγία μου. Τι είναι αυτό. 3 η ώρα. Δεν προλαβαίνουμε να ετοιμαστούμε. Πες του. Πού θα πάει μια γυναίκα 3 η ώρα χωρίς να προλάβει να ετοιμαστεί. Θες 2 ώρες για να ετοιμαστείς. Αναστασία έτσι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε εμείς το θέμα μας τώρα σιγά σιγά, μια που μαζευτήκαμε. Κάτσε να το δω κι εγώ όμως. Περίμενε. Λοιπόν, το θέμα μας είναι... θα ρωτήσουμε για τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει για να δούμε τι θα μας απαντήσει. Εντάξει, ξαναλέω, θα ρωτήσουμε τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει να δούμε τι θα σας απαντήσει. Θα μας απαντήσει.
Λοιπόν, έπεσαμε και άλλες προτάσεις, λίγες παγίδες στα ψηλά γράμματα έχεις στο νου σου. Α, μπράβο, έκλεισες για τον επόμενο χρόνο. Μπράβο ρε, γεια σου Ελευθερία Ειρηνάκη. Μετά από 2 μήνες. Γεια σου Κική. Όλγα καλησπέρα. Κατερίνα Κουίν καλησπέρα. Λοιπόν, θα πάρω πάλι την καινούργια τράπουλα γιατί ακόμα δεν την έχουμε δει καλά. Θα πάμε να δούμε σήμερα τι θα μας βγάλει. Να ρωτήσουμε, είπαμε για τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει να μας απαντήσει σε όλα αυτά που καιγόμαστε. Έτσι. Άρα τώρα εγώ την ώρα που ανακατεύω, εσύ σκέφτεσαι, αγόρια κορίτσια σε αυτό το άνοιγμα, έτσι γενικό το άνοιγμα, θα σκέφτεστε τι θέλει να σας πει, τις απαντήσεις που θέλετε τέλος πάντων από τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Βασιλική. Για να δούμε. Πάμε να δούμε τι θα μας απαντήσει στις ερωτήσεις μας. Αυτά που μας καίνε τέλος πάντων. Ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει. Ναι, Ευαγγελία, άστα να πάνε. Πρέπει λίγο να τις δούμε, να τις ζήσουμε, να τις μάθουμε μαζί. 2 κάρτες. Λοιπόν, κοίταξε. Ωραία. Μας ξεκινάει με τον ήλιο και με τη μεγάλη αίρια. Δηλαδή τώρα εσύ ότι παρακολουθείς ταρό. Το ξέρει η αστρολογία. Γενικά τώρα λες εσύ ότι εγώ Μαρία περιμένω από σένα ή από οπουδήποτε τέλος πάντων ακούς, Παυλίνα, να μάθω πώς θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα μεταξύ μας. Τι στο καλό θα γίνει, θα έρθει, δεν θα έρθει. Καταλαβες. Όμως η μεγάλη αίρια μας μιλά και για την διαίσθηση. Άρα τι λέμε σε αυτή την περίπτωση, παιδιά? Ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα ακούμε τη διαίσθησή μας, Άννουλα. Λοιπόν, 6 πεντάκτηνα. Κάτι πρέπει, όχι τι πρέπει, κάτι θέλει να σου επιστραφεί από το παρελθόν. 6 ξύφη επανασύνδεση. 10 ράδι, δεν αντέχεις άλλο καθόλου. Σε πιάσε και λίγο εγωισμός εδώ. Καλά σε έκανε, θα σου πω. Βέβαια πρέπει να το προσέξεις λίγο αυτό το κομμάτι, αλλά σε έχουν σπάσει τα νεύρα που λένε. Κρατιέσαι από μία κλωστή στην κυριολεξία. Δηλαδή λες εγώ τώρα άμα δεν γίνει κάτι γρήγορα, τα τεινάζω όλα στον αέρα. Άμα δεν γίνει αυτή η επανασύνδεση. Ξαναλέω, ό,τι λέει η διαίσθησή σου, εσένα, άσε με μένα. Εμείς εδώ θα βγάλει μια ιστορία. Εσύ ακούς τη διαίσθηση. Πάντως έχω 2 εξάρια και τα 2 αυτά εξάρια μας μιλούν για επανασύνδεση. Για πάμε να δούμε, Σταύρο, εδώ να δούμε τι γίνεται. Βλέπεις, η μεγάλη αιρεία λέει ότι πρόσεξε τα σημάδια γιατί είναι θέμα αντοχών τώρα πια, μαράκι. Μάλλον οι αντοχές σου έφτασαν, είπαμε, στο ζενίθ. Και με τον ήλιο ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα. Για πάμε να δούμε λοιπόν. Τι ξεκαθάρισμα θα είναι αυτό. Πρώτη κάρτα, ο ερημίτης. Μάλιστα. Άρα για πάρα πολύ καιρό είσαι μόνος, μόνη. Άρα εδώ έπρεπε να ανακαλυφθούν κάποια πράγματα από σένα. Για αυτό το άτομο, από αυτό το άτομο. Δείχνει λοιπόν ότι περνάς μία περίοδο που μπορεί να ξεκίνησε και από πέρυσι το Σεπτέμβριο, από τις 21 Αυγούστου, 22, να ξεκίνησε μία τέτοια διαδικασία που να έπρεπε να ψάξεις και να βρεις τι συμβαίνει για τη σχέση αυτή που σκέφτεσαι. Ναι, γιατί αυτή η σχέση δεν είναι κάτι τυχαίο. Δηλαδή είναι το άλλο σου μισό. Δεν μπορείς να αποκοπείς από αυτή τη σχέση και έπρεπε να ανακαλύψεις λοιπόν με όλη αυτή τη διαδικασία τι ακριβώς είναι όλο αυτό που νιώθεις. Γιατί δεν μπορώ, Κωνσταντίνε, να αποκολληθώ από αυτό το άτομο. Κατάλαβες. Και αυτό που καταλαβαίνεις, Magic, είναι ότι δεν μπορείς να αποκολληθείς. Έμαθες δηλαδή σε αυτό το χρονικό διάστημα ότι είστε καρμικό, ότι σας συνδέουν
παραπάνω πράγματα ανθεί από αυτά που εσύ έχεις στο μυαλό σου, Χριστινάκη. Δηλαδή, είναι ελευθερία, είναι πράγματα τα οποία τώρα αντιλαμβάνεσαι τι είναι αυτή η σχέση. Δηλαδή, είναι τύπου ότι σου λείπει κάτι από τον εαυτό σου εδώ πέρα. Λοιπόν, όλο αυτό το χρονικό διάστημα εσύ αυτό που έπρεπε να κάνεις είναι μου λες εδώ να με προστατεύσω, Μαρία. Έχω πετύχει κάποια πράγματα στη ζωή μου και πρέπει να τα προστατεύσω. Λουκία και Αλκέτα. Δίνω μάχες που τώρα πια εγώ πρέπει να προστατεύσω τον εαυτό μου. Πάμε να δούμε όμως το άλλο άτομο τι μας λέει, γιατί εσένα σε έχουμε εδώ. Το άλλο άτομο με τους 8 ράδους μας λέει ότι θα κάνει μια πάρα πολύ γρήγορη επικοινωνία εδώ. Μια επικοινωνία που την περιμένεις πάρα πολύ. Για να δούμε τι άλλο μου λες. Με τον υπότιτλο Ξυφών, μια επικοινωνία που θέλει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Πάρα πολύ καλά. Όχι υπότι Σκυπέλων, όχι Ξυφών, συγγνώμη. Να σου μιλήσει για αγάπη αυτό το άτομο. Θέλει να σε φλερτάρει. Η επικοινωνία θα έχει να κάνει με τη σχέση σας, εννοείται, και θα έχει χαρακτήρα του φλερτ. Δηλαδή θα σου την πέσει με λίγα λόγια. Κάτσε λίγο να πάρω λίγο τις κάρτες από εδώ. Μάλιστα. Κάνει επικοινωνία τέτοια λοιπόν. Ακόλουθος Ξυφών. Μέσω ίντερνετ φυσικά. Έτσι θα ξεκινήσει η επικοινωνία. Λοιπόν, μικρότερης ηλικίας για κάποιους, ίδιας ηλικίας για κάποιους άλλους, δηλαδή να έχετε πολύ μικρή διαφορά και όμως μία συμπεριφορά κάπως πιο όριμη, με πιο ξεκάθαρα λόγια. Λέει όμως εδώ, πρόσεχε αυτά που θα διαβάσεις να τα εξετάσεις 2 και 3 φορές, γιατί κάτι μπορεί να σε μπερδέψει στην τελεία ή στο κόμμα, αν θα βάλει αυτός ο άνθρωπος. Θα πρέπει λοιπόν να διαβάσεις το μήνυμα, την επικοινωνία τέλος πάντων με ό,τι θα έχετε ή να ακούσεις την επικοινωνία, κάνοντας δεύτερη και τρίτη σκέψη. Εδώ λοιπόν θέλει λίγο προσοχή στη λεπτομέρεια. Κάτι άλλο θα λέει, κάτι άλλο θα εννοεί. Για πάμε να δούμε για την κάρτα σας. 10 πεντάκτηνα, ναι, αυτό το άτομο βασικά, ό,τι και να σκεφτείς εσύ, αυτό που έχει στο μυαλό του είναι η επανασύνδεση με 10 πεντάκτηνα, επανασύνδεση με σταθερότητα παρακαλώ. Και λέει ότι θέλει να σε κάνει, πώς το λένε, θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Προφανώς στο παρελθόν δεν είχαμε τέτοια. Έλενα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τα εκατοστήσεις, κορίτσι μου, ό,τι επιθυμείς. Σε ευχαριστούμε και για τις δικές σου ευχές, υγεία πάνω απ' όλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε στους 9 ράβδους τι βγαίνει. Οι 2 ράβδοι. Άρα βρίσκεται αυτό το άτομο στο σημείο που να περάσει την πύλη, να στο πω έτσι, να περάσει ένα δρόμο, να φύγει από εκεί που βρίσκεται. Εύα, πρέπει να πάρει και αυτό το άτομο κάποιες αποφάσεις. Πάντως, επειδή βγάζει ράβδους, παθιάζεται με αυτές τις αποφάσεις που παίρνει. Τις υποστηρίζει δηλαδή. Επανασύνδεση, τρίτο εξάρι, 6 κύπελα. 3 κάρτες μέχρι στιγμής για επανασύνδεση μου μιλούν. Εσύ τι φοβάσαι αυτή την ενέργεια, μήπως δεν γίνει. Κι όμως από τους 2 ράβδους πάει στα 6 κύπελα. Όλο το άνοιγμα λέει ότι αυτός ο άνθρωπος, ξαναλέω, θέλει να κάνει επανασύνδεση μαζί σου. Με τον υπότιτλο κυπέλων τη βγάζει από κάτω, τα 2 ξύφοι. Εσύ βρίσκεσαι σε δίλημμα. Σύμφωνα με αυτά που θα ακούσεις. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να το σκεφτείς 2 φορές και 3. Θα ακούσεις πράγματα τα οποία θα σε μπερδέψουν. Το τονίζω. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Θα σου μιλήσει 2 ακόλουθοι στη σειρά. Θα σου μιλήσει για κάποια σχέδια που έχει για τη σχέση σας. Θα σου κάνει προσφορά με μία δέσμευση
Μπορεί να έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά η δέσμευση, αλλά εδώ θα το κάνουμε λίγο, μόνο στα ερωτικά θα μείνουμε. Θα σου κάνει λοιπόν μία προσφορά δέσμευσης εδώ. Είναι σαν να σου πει ότι εμείς θα το ξεκινήσουμε από την αρχή, αλλά με χρονοδιάγραμμα ότι να πάμε για το απόλυτο δεκάρι, το 10 των πεντάκτηνων. Με τον άσο των ξυφών λέει αλήθεια. Θα σου πει αλήθειες. Και μάλιστα πολλοί από εσάς θα έχετε αυτήν την συνομιλία σε μέρες. Το 3 μου βγαίνει πάρα πολύ έντονα μόλις σου το είπα αυτό, αλλά σε κάποιοι, ξαναλέω, μακάρι όλοι ρε παιδιά, θα έχετε πολύ γρήγορη επικοινωνία, σε μέρες, τονίζω, από αυτόν τον άνθρωπο, με τον υπότη των πεντάκτηνων, ένας καθυστερημένος υπότης είπαμε. Αχ, φοβάμαι λέει πώς θα σε αντικρίσω. Ακόλουθος πεντάκτηνων, υπότης πεντάκτηνων, κάνω, το δουλεύω τόσο πολύ, το αναλύω, το υπεραναλύω, το τραβάω από εδώ, το τραβάω από εκεί, το τραβάω και εγώ. Μαριλού, δηλαδή άστα να πάνε, το έχω κάνει τέντα εδώ πέρα, γιατί μας λέει ότι εγώ έχω καθυστερήσει να έρθω. Και τώρα νιώθει η Στεφανία ότι πρέπει να έρθει όσο γίνεται πιο γρήγορα. Πρέπει να το αλλάξει όλο αυτό. Μάλιστα. Γιατί είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Τέταρτη κάρτα επανασύνδεσης παρακαλώ. 2 κύπελα. Αναζωπήρωση της καρμικής σας σχέσης. Δηλαδή σκέφτεστε και οι δύο ο ένας τον άλλον τώρα. Από τον άσο ξυφών πάμε στα 2 κύπελα. Θα σου πει ότι σε σκέφτεται το τελευταίο εξάμηνο πάρα πολύ. Τι γίνεται σήμερα με τους χρόνους, τι γίνεται. Και έχουμε και μία πανσέλινο. Αποκαλύψεις θα γίνουν εδώ λοιπόν μέσω επικοινωνίες, μέσω των επικοινωνιών σας, που μερικοί αυτές τις αποκαλύψεις όμως θα τις έχετε από σήμερα που μιλάμε μέχρι τον Σεπτέμβρη. Άκου τώρα, βλέπεις ότι μάνι βγήκαν 2 ταχύτητες εδώ. Κάποιοι θα το ζήσετε πολύ γρήγορα αυτό το έργο και κάποιοι θα πάτε μέχρι το Σεπτέμβριο. Τι μήνα έχουμε? Έφυγε ο Ιούνιος, πάμε για Σεπτέμβριο. Ωχ, Παναγία μου. Τέλος πάντων, ναι. Τι να κάνω παιδιά, αφού βγαίνει, εγώ πρέπει να το πω. Λοιπόν, βρίσκεται λοιπόν, αυτός τι μας λέει σήμερα, γιατί είπαμε, έχουμε και ένα τίτλο εδώ, μας λέει ότι εγώ βρίσκομαι σε μια φάση που παίρνω αποφάσεις. Εσύ θα βρεθείς αργότερα σε αυτή τη φάση, Μάρθα, τι απόφαση θα πάρεις. Βέβαια, δείχνει με τα 10 πεντάκτηνα, που το ξέρεις κιόλας, ρε παιδί μου, ότι δεν θα μπορέσεις να αντισταθείς σε αυτή την υπόθεση. Παλιά αυτός ο άνθρωπος δεν έλεγε αλήθεια, έλεγε αυτό που ονομάζω πολλές φορές λευκά ψέματα, πολλά ψέματα όμως. Εσύ του Γκέρς δεν τον περιμένεις να έρθει, τον έχεις βρε κορίτσι μου καλό, τι σχέση έχεις. Λοιπόν, μιλάει για σταθερότητα, 10 πεντάκτηνα στο κεφάλι του. Λέει αλήθεια λοιπόν ότι θέλει να παντρευτείτε, τα 10 πεντάκτηνα είναι και αυτά γάμος. Οριμότητα επίσης έχουν τα 10 πεντάκτηνα, μας το βγάζει αυτό και από τον ερημίτη, 2 κάρτες επίσης. Μιλάμε για την απόλυτη καρμική σχέση, οι εραστές, πάντα με εμπόδια, το έχουμε πει, που εσύ τώρα πια ξέρεις όμως πώς να τα προστατεύσεις. Ναι, συγγνώμη, πώς να προστατεύσεις αυτή τη σχέση. Θα πρέπει να την προστατεύσεις, γιατί λέει από παιδική σου ηλικία, από την παιδική σου ηλικία, κάπως τα ερωτικά σου μου το έχεις χάσει λίγο. Δηλαδή δεν σε προστάτευες στην ουσία. Το 3, να, είδες τι ωραία που μου το λες, Ευάκη. Ναι, είναι και ο Σεπτέμβρης. Να το... Είδες τι ωραία που όταν είστε οργανωμένες και είστε μέσα στο θέμα, έφυγε, άιντε ρε εσύ, άιντε ρε μαράκι, αφού έφυγε λεπού, τι άλλο θέλουμε. Σου αποκαλύφθηκε αυτό, γιατί έχουμε μια πανσέλινο στις 21, πότε είχαμε, 22, τώρα τι έχουμε, 25, 26, ούτε ξέρω, τέλος πάντων, που ξεκινήσαν οι αποκαλύψεις από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο άνοιγμα.
Λοιπόν, αυτό που θέλει να σου πει είναι ότι θέλει να σου πει αλήθειες. Θέλει να σου πει ότι θέλω να μου δώσεις οπωσδήποτε χρόνο. 27 έχουμε. Λοιπόν, θέλει να σου πει να μου δώσεις λίγο χρόνο, γιατί εγώ τα βρήκα με τον εαυτό μου και θέλω να σου αποδείξω, γι' αυτό έρχομαι ως ακόλουθος πεντάκτηνων, να σου αποδείξω τη σταθερότητά μου, τη σταθερότητα του χαρακτήρα μου. Γι' αυτό μου βγάζει και ηλικίες. Γιατί μου βγάζει όμως τις ηλικίες? Τέλος πάντων. Σας ευχαριστώ, παιδιά, που με ενημερώνετε, γιατί είπαμε, εγώ στα χαμένα, ούτε ξέρω τι γίνεται. Και καλό είναι που δεν ξέρω, άστα να πάνε. Με τις ημερομηνίες ειδικά με πιέζουν και εμένα. Λοιπόν, 2 ξύφοι. Τα 2 ξύφοι δείχνει για σένα ότι το συζητάς την ιστορία, Αγγελική και Σοφία. Συζητάς την ιστορία λοιπόν με κάποια άτομα, τα οποία δεν είναι καλά για σένα. Δεν είναι καλά για τις σχέσεις σας. Αμφισβητούν πολύ την σχέση σας αυτά τα άτομα. Έστω και ένα άτομο, λίγο σε επηρεάζει όμως, λέει εδώ πέρα. Πρόσεξε το αυτό. Γιατί λέει ότι εδώ... ρωτάς αν έφυγε. Εμείς νομίζαμε ότι έφυγε, έτσι πως το έγραψες. Γιατί εδώ λέει ότι κάποιο άτομο που είναι δίπλα σου και μιλάς για αυτή την υπόθεση, δεν έχει αληθινή, η συμπεριφορά κάτι κρύβει. Αυτό, τι είπαμε, τα στοιχεία δεν είναι για όλους όλα, έτσι. Το έχουμε πει πολλές φορές αυτό. Λοιπόν, τώρα... Σταύρο, γιατί να έκανες αυτό που λες, δεν ξέρω. Λοιπόν, άρα, με τα 2 ξύφη, εσύ θα χρειαστεί να αντιμετωπίσεις και άλλα θέματα. Όχι μόνο αυτόν, θα χρειαστεί να αντιμετωπίσεις και αυτά που θα αποκαλυφθούν από άτομα κοντινά σου. Άρα, εδώ θα κάνεις μια συζήτηση με αυτόν τον άνθρωπο που θα σου πει για πρόσωπα τα οποία δεν τα ξέρεις. Που σου έβαλαν εμπόδια που εσύ δεν σε προστάτευσες. Τώρα κατάλαβα τι γίνεται εδώ. Καταλαβες. Θα σου ρίξει κάποιες ευθύνες που δεν προστάτευσες στη σχέση από άτομα. Γιατί το λέει αυτό? Εσύ ξέρεις. Όχι, δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Αλλά μάλλον εδώ είναι και από δική σου πλευρά εμπόδια. Ειδικά από ένα άτομο. Στα ζώδια του αέρα, δίδυμο ζυγός υδροχόος. Το εμπόδιο είναι δίδυμο ζυγός υδροχόος, ζώδιο οροσκόπο η Σελήνη. Ναι, είναι ωραίες οι κάρτες, έχουν ωραία χρώματα. Τι θέλει να μας πει αυτός, υπότις πεντάκτηνων, θα σε αντιμετωπίσω στα ίσια, βεβαίως, μετά από πάρα πολύ καιρό. 9 ράβδι και 8 ράβδι. 8ος μήνας, 9 ράβδι. Θα σε αντιμετωπίσω με φόβο, βλέπεις, στα ίσια, αλλά θα φοβάμαι για την απόφασή σου, 2 ράβδι, Δημήτρη. Δεν είναι σίγουρο αυτό το άτομο ότι εσύ θα δεχτείς. Καταλαβες, δεν είναι σίγουρο. Και εσύ δεν είσαι σίγουρη, αν λέει αλήθεια. Αλλά σου ξαναλέω, Πέτρο, ότι εδώ μας λέει ότι με τον Άσο τον Ξυφώνο ότι λέει αλήθεια. Κάτσε λίγο, γιατί μας ενοχλεί το κινητό, πρέπει να κλείσω τον ήχο. Μάλιστα, πάμε να ρωτήσουμε λίγο, γιατί εδώ πέρα τώρα με έχει κινήσει λίγο την περιέργεια. Περίμενε. Πάμε να ρωτήσουμε, παιδιά, εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε στους 2 ράβδους που λέει ότι έρχεται, είναι σε μια φάση που βρίσκεται ακριβώς στο σημείο για να κάνει το επόμενο βήμα. Έχει πολύ καιρό που μας λέει ότι αυτός ο τύπος είναι φοβισμένος. Για να δούμε. Ναι. Γιατί επειδή έκανε κρυφά πράγματα, φοβάται τώρα που θα φανερώσει τον πραγματικό του εαυτό, πώς θα τον αντιμετωπίσεις εσύ. Επίσης φοβάται τις γυναίκες από την πλευρά της μητέρας του. Κάτι έχει συμβεί, εκεί προφανώς δέχτηκε απόρριψη, δεν ξέρω. Έχει φόβο και έχει ξεκινήσει από την πλευρά της μητέρας του αυτός ο φόβος. Στον υπότι πεντάκτηνο που λέγω θα σε αντιμετωπίσω στα ίσια, βλέπεις,
Φοβάται μην του δώσεις άσχημα νέα, μην του δώσεις αυτού του ανθρώπου άσχημη απάντηση. Λοιπόν, πάμε. Σου είπα ότι κάπως θέλει να μιλήσει για σταθερότητα, για να κάνει ένα είδος συμφωνίας μαζί σου. Στα 6 κύπελα της επανασύνδεσης, επίσης φοβάται μην έχεις κάποιον άλλον. 8 ράβδι, είπαμε ότι θέλει να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία σχετικά γρήγορα. Έχουμε 3 ταχύτητες εδώ, έτσι. Πολύ γρήγορα σε μέρες, τον 8ο μήνα και το Σεπτέμβριο μήνα. Λογικό είναι, όλοι αυτά είναι μπροστά μας. Λοιπόν, τι έλεγα, για την επικοινωνία θα γίνει κάτι που θα σας φέρει πολύ μεγάλη τύχη. Πάνω στα 2 κύπελα που είναι η σχέση σας, αυτή τη στιγμή λέει χρειάζεται να θεραπεύσετε κάτι. Όταν θα συναντηθείτε λοιπόν, θα θεραπευτείτε ο ένας με τον άλλον μαζί. Με τον άσο ξυφών σε σένα έρχεται στα κορίτσια και στα αγόρια βέβαια να πει την αλήθεια του που εσύ περιμένεις εδώ. Πάμε να δούμε πάνω στη σχέση σας. Όλα πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Βλέπεις, έχει πολύ έντονη ενέργεια της αλήθειας αυτό το άνοιγμα. Ο ερημίτης έκανε τη δουλειά του για να σκεφτεί και να πάρει τις αποφάσεις να σου στείλει το μήνυμα. Με τον υπότι του νερού άλλαξε και καταλαβαίνει ότι έχει συναισθήματα για σένα αληθινά. Τώρα θα πεις γιατί στο παρελθόν δεν το καταλάβαινε, ο Θεός και η ψυχή του. Με τον ακόλουθο ξυφών είπαμε ότι θα πρέπει να προσέξεις του πάρα πολύ αυτά που θα πει, να τα επεξεργαστείς δηλαδή, να τα δουλέψεις λίγο. Με τα 2 ξύφη πρέπει να προσέξεις άτομα του περιβάλλοντός σου ή άτομο που συζητάς για αυτό το άτομο τι συμβουλές σου δίνει, να το σκεφτείς πολύ σοβαρά. Εδώ λέει πρέπει να το δεις με άλλη ωριμότητα, ήδη για όποιον είναι αυτό, Πόπι, είναι σαν να νιώθετε κάποια, σαν να έχετε, σαν να αμφισβητείτε κάποιο άτομο. Εάν έχετε αυτή την ενέργεια, εμένα μου βγάζει ότι είναι σωστός ο τρόπος που το κάνετε, το αμφισβητείτε. Λοιπόν, ακόλουθος πεντάκρινο, θέλει να σου μιλήσει για σταθερότητα λοιπόν αυτό το άτομο. Ναι. Να κάνετε καινούρια αρχή θα πω εγώ εδώ, ακόλουθος πεντάκρινων και το παιδί, καινούρια αρχή και στην Πανσέλινο ότι βγαίνει. Μάλιστα. Αποκαλύψεις θα γίνουν για ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο. Για ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόσωπο που το έχετε πολύ ψηλά εσείς. Και δυστυχώς θα απογοητευτείτε πάρα πολύ για αυτό το άτομο. Θα απογοητευτείτε. Νομίζατε ότι είναι φιλικό πρόσωπο προς τα εσάς. Άρα, παιδιά, οι αποκαλύψεις θα έχουν να κάνουν με δικά σας πρόσωπα. Καταλαβες. Μάλιστα. Οκ. Αντρικό πρόσωπο βγάζει εδώ. Βέβαια, εντάξει, ξέρεις τώρα, εγώ αυτές τις ενέργειες τις παίρνω ως ουδέτερες. Εγώ θα βάλω ότι είναι ένα πρόσωπο φιλικό, ένα πρόσωπο το οποίο όμως εσείς θα απογοητευτείτε. Έστειλε τυπικά χρόνια πολλά. Δεν έχει σημασία, για να στείλει τυπικά χρόνια πολλά κάτι συμβαίνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έκρυβε στο παρελθόν πράγματα. Είπαμε ότι έλεγε και ψέματα. Για να δούμε. Ναι. Όταν έφυγε γινόταν αυτό. Γιατί μου δείχνει ότι αυτό το άτομο είχε φύγει από σένα. Λοιπόν, η συμφωνία έχει να κάνει να ενωθείτε σαν οικογένεια. Στο είπα και πριν ότι θέλει να μιλήσει για σταθερότητα. Φοβάται για άλλο άτομο. Φοβάται, όπως σου είπα, την απόρριψη. Αυτή τη στιγμή έχει και λίγο κάποιες τάσεις αυτοκαταστροφικές αυτό το άτομο. Ο φόβος είναι περισσότερος από τη δύναμή του. Βέβαια. Πολύ φοβισμό, πολύ ανασφαλής. Βέβαια, ο υπότης του νερού, να ξέρεις, είναι ανασφαλής, έτσι. Γι' αυτό το βγάζει τόσο έντονα αυτό. Λοιπόν, για να δούμε. Ναι, αλλάζει, μεταμορφώνεται, θέλει να έρθει.
Εσύ είπαμε ότι κάτι πια αρχίσει και σε αγχώνει από τους γύρω σου για αυτήν τη σχέση που δεν τη θέλουνε. Στις αποκαλύψεις έχει να κάνει ότι μπερδεύτηκαν άτομα μέσα στο γάμο ή τη σχέση σου που ούτε καν το φαντάζεσαι, από αδερφό, από πατέρα, από ξάδερφο, για τέτοια άτομα σου μιλάω. Μπερδεύτηκαν μέσα στη σχέση ή στο γάμο σας. Σάκη, είπαμε ότι μέχρι τις 27 τα νεύρα ολονών θα είναι αλλού νταλού. Λοιπόν, πάνω στην οικογένεια βγαίνει ότι το σκέφτεται διακάως. Άρα εδώ μιλάμε για ζευγάρια τα οποία ή μένανε μαζί ή ετοιμαζόταν για γάμο ή ήταν παντρεμένα. Οριμάζει γιατί είπαμε ότι φοβάται πια ότι όλοι τον έχουν απογοητεύσει. Μόνο εσύ είσαι μπροστά που αναγνωρίζει τη δική σου αξία. Πάνω σε σένα μπορεί να έχετε πάρει και διαζύγιο ακόμη με αυτό το άτομο. Φοβάται να μην πάρει άσχημα νέα για σένα και αυτό το φυλακίζει τη σκέψη του εδώ και πάρα πολύ καιρό. Στη μαμά του επάνω τα ερωτικά του ξεκίνησαν με πρότυπο τη μαμά. Άρα σκέψου τι έχει κάνει η μαμά σε αυτόν τον άνθρωπο και κατάλαβε τι γίνεται στη ζωή του. Στο μήνυμα θέλει να σου πει, αυτό το μήνυμα είναι μια δικαίωση για σένα. Επίσης, εδώ με το δικαστήριο μπορεί να έχετε ένα δικαστήριο με αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε σε τέτοια περίπτωση, όπως και να έχει δικαίωση, είναι δώρο για σένα. Είτε έχετε δικαστήριο, είτε θα δικαιωθείτε, γιατί όπως και να έχει, ξαναλέω, θα δικαιωθείτε. Εδώ αυτό είναι το δώρο σας. Εδώ στην κάρτα της επιστροφής βγαίνει ο ίδιος να κάνετε καινούριο κύκλο. Αυτό το άτομο είχε και ένα άλλο άτομο ερωτικό. Εδώ είχε ερωτικό άτομο αυτός, τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας. Σας κάνει σύγκριση αυτή τη στιγμή, γι' αυτό μας βγάζει τους δύο ράβδους. Το άλλο άτομο όμως με τους δύο ράβδους προφανώς δεν το κρατούσε με σωστό τρόπο κοντά του. Εσύ τα ξέρεις όλα αυτά και περιμένεις τις εξελίξεις από αυτόν, που πάνω σου σε αυτές τις εξελίξεις πέφτει τύχη. Αυτός ελευθερώνεται στο άμεσο μέλλον από τις άσχημες σκέψεις. Πάνω στις σκέψεις του βγαίνει ότι νιώθει πολύ μόνος που δεν είστε μαζί ή μόνοι, αλλά μου βγάζει και ορφάνια από έναν γονιό, τη μαμά θα ξαναπώ. Είτε στην κυριολεξία είτε τον έχει παρατήσει. Το τρίτο πρόσωπο, όπως σου είπα λίγο πριν, δεν έκανε με σωστό τρόπο, δεν ήταν μαζί. Στο ξεκαθάρισμα χρειάζεται λίγη δουλειά ακόμη μεταξύ σας. Αυτός όταν θα έρθει στο σπίτι σου, εσύ θα νιώσεις την αξία και όλα αυτά θα γίνουν μέσα στο δικό σου σπιτικό, που τώρα κάτι αλλάζει εκεί μέσα. Ραφαέλ, αυτό ακριβώς λέω. Εκεί μέσα στο σπίτι σου κάτι ή άλλαξες εσύ, δηλαδή το φτιάχνεις, ή θα φτιάξεις κάτι μέσα στο σπίτι σου. Βέβαια, εμείς μιλάμε για τη σχέση, άρα εδώ δείχνει ότι θα φτιάξει αυτή η σχέση. Πάντως αυτό το άτομο εδώ πέρα μας δείχνει το τρίτο πρόσωπο που έκανε ζημιά, όχι το ερωτικό πρόσωπο, το τρίτο πρόσωπο που έκανε ζημιά στη σχέση σας, όποιος και να είναι αυτός, δείχνει ότι τώρα δεν είναι καλά σε θέμα υγείας. Αυτό ίσως μπορεί να σε βοηθήσει κάπως. Για όποιον είναι αυτό που είπα τώρα, έτσι. Πάντα θα ξαναπώ ότι δεν είναι όλα τα στοιχεία για όλους. Βγαίνουν διάφορα στοιχεία, 1, 2, 3 στοιχεία, τα οποία μπορεί να μην είναι όλα και να είναι ένα. Επειδή πάμε στο μέλλον εδώ, δείχνει ότι αυτό το άτομο στο μέλλον μπορεί και τώρα σήμερα που μιλάμε να μην είναι καλά. Το πρόσωπο που έκανε ζημιά, ξαναλέω, είναι αυτό που δεν είναι καλά. Που εσείς μπορεί να το είχατε αυτό το πρόσωπο να σας συμβούλευε. Εντάξει, εδώ αυτό που μένει λοιπόν είναι η σχέση ζωής, γάμος, οι αποκαλύψεις που θα γίνουν από κάτω και θα ταραχτείτε αρκετά. Και αυτό το άτομο μας λέει ότι θα έρθει πολύ γρήγορα κοντά σου.
Πολλά δικαστήρια, τι γίνεται εδώ ρε παιδί. Δικαστήρια, αδικία βασικά. Το θέμα Αγία Σοφία το έχει αυτός που σας έκανε ζημιά. Για όποιον είναι, ξαναλέω. Αυτό λίγο κρατήστε. Μην αρχίσετε να ψάχνετε ποιος είναι άρρωστος. Αυτό θα σας βγει μπροστά σας. Και όποιος είναι άρρωστος σήμερα είναι και το εμπόδιο. Είναι άτομο που εσείς, για όποιον είναι, παίρνατε συμβουλές. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, νιώθω, λέει, πάρα πολύ μεγάλη μοναξιά. Έχω προσδοκία να έρθω μέσα σε αυτό το σπίτι το δικό σου, στο άμεσο μέλλον. Πολύ απογοητευμένη είμαι από τους ανθρώπους γύρω που προσπάθησαν να κλέψουν τη σχέση μας. Έχετε κάποια χιλιομετρική απόσταση. Και αυτό λογικό μέσα στα τόσα άτομα που είστε εδώ παρεούλα. Αλλά αυτό που βγάζει είναι το δώρο στη σχέση σας. Και το ταξίδι που θα κάνει έρχεται μετανιωμένος. Κεντρική κάρτα είναι οι προσδοκίες και των δυο σας, Ντίνα. Έχετε προσδοκίες ακόμη γι' αυτό. Αυτό είναι και η αλήθεια, αλλιώς δεν θα συζητούσαμε κιόλας. Καταλαβες. Το θέμα είναι τι νιώθει αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει. Δηλαδή τον ξέρει τον κλέφτη, αυτός. Το άτομο που μας ενδιαφέρει τον κλέφτη τον ξέρει. Τώρα πρέπει να το μάθεις εσύ. Που μπορεί εσύ να νομίζεις ότι τον ξέρεις, αλλά θα γίνουν αποκαλύψεις που δεν ξέρεις. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Θα γίνουν αποκαλύψεις που δεν ξέρεις. Πολλές φορές νομίζουμε ότι ξέρουμε. Και το έχουμε πει και πολλές φορές αυτό. Εδώ έτσι δείχνει. Χριστινάκη, φυσικά δεν το ξέρεις. Αλλά υποτίθεται εδώ ότι βλέπουμε μία κατάσταση και τι θέλει να κάνει αυτός. Εμένα αυτό μου λέει, ότι δουλεύει πάρα πολύ στο κομμάτι στο να μπορέσει να έρθει κοντά σου. Και σου είπα, μας έβγαλε 3 χρονικά διαστήματα. Εγώ εύχομαι να σας πιάσει όλους αυτό που είπε για τις μέρες, με τον άσο των Ξυφών. Δηλαδή θα έπρεπε για μένα κανονικά να έχει έρθει ήδη. Και οι αλήθειες, για να δούμε, ναι, σε σένα, και αυτό θα είναι η δικαίωσή σου. Δηλαδή, επειδή εσύ είχες καταλάβει ότι σου έλεγε ψέματα, είναι σαν να σε είχε επειδή τα ξύφη έχουν να κάνουν με το μυαλό, ότι αυτός ένιωθες ότι σε περιπέζει, ότι προσπαθούσε να σε βγάλει τρελή. Η δικαίωση είναι ότι μέσα από την αλήθεια που θα μάθεις, ότι ναι, όχι, δεν ήμουνα ούτε τρελός, ούτε τρελή, καταλαβες. Αλλά βλέπεις ότι είναι αποφασισμένος. Έχει πάρει το σπαθί, θέλει να παλέψει. Και θέλει μπορεί να χρειαστεί, εδώ λέει, να πάτε σε κάποιον ειδικό και οι δυο σας. Βασικά εδώ λέει ότι θα ψάξει να βρει λύση στο πώς να καταφέρετε να διορθώσετε τα πράγματα, παιδιά. Κάτι που στο παρελθόν, συγγνώμη, ούτε κατά διάνοια δεν το είχε. Μιλάμε για έναν πάρα πολύ εγωιστή και συνάμα άπιστο άντρα. Ή και γυναίκα, τέλος πάντων, Άννα, περισσότερο για τα αγόρια απευθύνεται εδώ. Αλλά έχοντας πρώτη κάρτα τον ερημίτη, πρώτη κάρτα μας μιλάει για ορίμανση. Έχει οριμάσει. Το πιο σημαντικό αυτό είναι για μένα. Και το άλλο σημαντικό που βγάζει, που αυτή την ιστορία την έχει βγάλει πάρα πολλές φορές, την έχει βγάλει αυτή την ιστορία, είναι ότι σχεδιάζει. Είναι στο σχεδιασμό. Ο ακόλουθος στο πεντάκτηνο και οι 2 ράδοι, άμα θα τους βάλεις μαζί τις κάρτες, δείχνει στην κυριολεξία. Σκέψου τώρα, κάνε φαντασία ένα άτομο να είναι σε ένα γραφείο, σε ένα χώρο τέλος πάντων να σκέφτεται, και μπροστά του να έχει μια δύναμη περίεργη, γιατί το 2 το ράδον είναι και ο κακός μάγος, να έχει μια περίεργη δύναμη. Δηλαδή, από τη μία να λέει, εγώ τώρα παίρνω μία απόφαση, και από την άλλη αμέσως να μπαίνει ένα εμπόδιο σε αυτή την απόφαση. Και εδώ όμως μας δείχνει, που έβγαλε τους 2 ράδους, κεντρική κάρτα, ότι τώρα πια δεν μπορεί να μπει εμπόδιο. Θα την περάσει αυτή την πύλη, θα φύγει από εκεί, γιατί θα έρθει στο δικό σου σπίτι. Σκέψου εδώ το τζάκι ότι είναι πύλη.
πότε έχουμε πύλη τώρα? 6 του μηνός έχουμε πύλη. 6 με 6 Εβδόμου. Ναι. Σήμερα είδες το 6 μου βγήκε πολύ έντονα σήμερα. Αν θυμάσαι, 6 πεντάκτηνα. Έχουμε πύλη εκεί. Και επειδή είμαστε στην ενέργεια του καρκίνου, ο καρκίνος είπαμε ότι αφορά το σπίτι σου, το σπίτι μας. Γι' αυτό 7, 7. Ναι, αλλά από τις 6 ξεκινάει, από τις, δηλαδή ναι, όχι, δεν το λέτε άδικα, 7 Εβδόμου, οκ. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά έχει να κάνει και με τον καρκίνο, ξαναλέω, όλο αυτό. Γιατί ο καρκίνος είναι γκράντε συναισθηματικό ζώδιο, άρα που αφορά όμως θέματα σπιτιού, Φίλιππε, άρα αυτός ο άνθρωπος θέλει να επιστρέψει σε ένα σπίτι ή να χτίσετε ένα σπίτι μαζί. Εσύ, Χριστίνα, άστο, είναι η περίπτωσή σου. Πολύ δύσκολη και εκεί που είσαι δεν μπορείς να δουλέψεις πάνω σε αυτή την περίπτωση που έχεις εσύ. Σας μιλάμε ότι έχετε πάρα πολύ κακή ενέργεια, Χριστινάκη. Άμα δεν βρεις έναν πνευματικό εκεί που είσαι, πρόβλημα, κορίτσι μου. Πολύ μεγάλο πρόβλημα έχετε. Λοιπόν, ναι, 6 Εβδόμου είναι η Νέα Σελήνη στον καρκίνο. Ωραία. 7 Εβδόμου είναι η πύλη που θα ξεκινήσει από τις 6 που αφορά το σπίτι σου. Τέλος πάντων. Οκ, τώρα εγώ βγαίνουν κάποιες σκέψεις που πολλές φορές μπορεί να είναι χαμένες και συγκεχημένες σκέψεις, αλλά κάτι θέλω να μου πούν και τις μιλάω δυνατά, τις σκέψεις μου σου λέω. Και μέσα από αυτό κάτι βγαίνει, αλλά εσείς τώρα έτσι που τα ακούτε, γιατί είναι πιο διαφορετικό το μυαλό σας αυτή την ώρα, μήπως βγάλετε κι εσείς, όπως είπατε πριν, για τους 3 μήνες. Πάντως, μου βγάζει πολύ έντονα και τις μικρότερες ηλικίες ανθρώπων εδώ, είτε αγόρι είτε κορίτσι. Εκτός αν γνωρίζεστε από παιδική ηλικία, γιατί είχαμε και τα 6 κύπελα με αυτό το άτομο. Με τα 2 κύπελα όμως μιλάμε πάντα για αναζωπήρωση, που σημαίνει επανασύνδεση. Και λέει μάλιστα ότι αυτή τη στιγμή αν νιώθετε περίεργα είναι γιατί και αυτό το άτομο νιώθει περίεργα. Στον καρκίνο έχουμε τη Νέα Σελήνη που αφορά, είπαμε, το σπίτι μας. Άρα γεγονότα θα συμβούν μέσα στο σπίτι μας ούτως ή άλλως, γιατί κάτι θα ξεκινήσετε από την αρχή, καινούριος κύκλος, ούτως ή άλλως. Άρα θα κάνετε κάποια αλλαγή, θα γίνει μέσα στο σπίτι μας, όπως και να έχει, εσωτερικά μέσα στο σπίτι μας. Δηλαδή κάτι θα συμβεί εκεί. Μετά που πάμε, μετά τον καρκίνο, ποιο ζώδιο είναι? Φαντάσου την ασχετοσύνη μου, λοιπόν. Ποιο ζώδιο είναι μετά τον καρκίνο? Πέστε μου λίγο, σας παρακαλώ. Γιατί λέει θα ξεκινήσει κάτι μέσα στο σπίτι σου τώρα, το λιοντάρι. Γι' αυτό βγαίνουν και οι ράβδοι, που θα σημαίνει πολύ δυναμισμό και πολύ πάθος. Δηλαδή, και θα θέλετε να αποδείξετε, μάλλον όχι, θα αποκατασταθεί η φήμη του σπιτιού ή της σχέσης σας. Η φήμη που είχε η σχέση ή η φήμη που είχε αυτός ο άνθρωπος ή εσείς. Μια αποκατάσταση λοιπόν που ξεκινάει από τώρα. Έχουμε το λιοντάρι. Τώρα, άμα ήξερα τα ζώδια στη σειρά ποια είναι, θα σου έλεγα και την κατάληξη. Θα το πήγαινε, έτσι πάει, δηλαδή στη φάση που μας βρίσκει μια κατάσταση, εάν πάρεις τα ζώδια τα μετά, άκουμε λίγο γιατί δώσ' το λίγο προσοχή αυτό. Σήμερα με βρίσκει αυτό το άνοιγμα στον καρκίνο. Άρα, την ιστορία σου θα τη χτίσει σύμφωνα με τα άλλα ζώδια. Τι σημαίνουν τώρα τα άλλα ζώδια? Αφού λοιπόν είναι η Παρθένος μετά, θα κοιτάξετε να τα κάνετε. Θυμήσου τα 10 πεντάκτηνα που ανήκει το ζώδιο της Παρθένου με σταθερότητα πια και καλώς καμωμένα. Βέβαια έχουμε και ένα σκορπιό μετά, νομίζω, γιατί σίγουρα υπάρχει κάπου ο σκορπιός,
που μέσα σου θα πρέπει να προσέξεις να μην σου έχει μείνει θυμός. Δηλαδή θα έρθει κάποια στιγμή μέσα στο μέλλον, αν σου έχει μείνει θυμός και δεν τον έχεις ελευθερώσει όλο, εκεί θα βρεθείς σε μία σύγκρουση με τον εαυτό σου, μία ανασφάλεια. Καταλαβες, παρθένο ζυγός, ζυγός θα πρέπει, μπράβο. Πριν λοιπόν φτάσετε στο Σκορπιό που είναι ο ζυγός, θα πρέπει να τα φέρετε σε μια ισορροπία, γιατί δείχνει ότι θα τα έχετε καλώς καμωμένα με σταθερότητα. Αλλά θα πρέπει λίγο να το πιστέψετε εσείς, γιατί εκεί θα σας πιάσει η ανασφάλεια που Ιωαννάτος ο ζυγός. Καταλαβες. Γενικά όμως, σε κάθε νέο ξεκίνημα πρέπει να βλέπω τι έχω μπροστά μου να αντιμετωπίσω. Στην ουσία και η αστρολογία παίζει κι άλλο ρόλο πέρα από το ότι, πώς το λένε, από τα χαρακτηριστικά και το που είναι ο πλανήτης σήμερα. Θα ξανατονίσω, δεν πειράζει, ας γίνουμε κουραστικοί, αλλά με αυτόν τον τρόπο μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα για σένα και τη σχέση σου γενικότερα. Όταν γίνει κάτι, ας πούμε εσένα, έρχεται σε ζώδιο λιονταριού γίνεται επανασύνδεση. Ας το αναφέρω, σου φέρω και άλλο παράδειγμα. Εκεί θα πρέπει να προσέξεις πάρα πολύ, γιατί θα σας διακατέχει το πάθος, που θα είναι πάρα πολύ έντονο γιατί έχετε να βρεθείτε καιρό, αλλά και ο εγωισμός ταυτόχρονα. Κατάλαβες. Και εκεί θα πρέπει να δείτε, να έχετε πάρει το μάθημα εάν έφυγαν οι εγωισμοί. Εάν γίνει επανασύνδεση σε ενέργεια Σκορπιού, θα πρέπει να είσαι σίγουρος ότι δεν σκέφτεσαι το παρελθόν. Αν γίνει και γιατί θα έχεις τάσεις αυτοκαταστροφικές να καταστρέψεις τη σχέση μέσα από θυμούς και δηλητήριο που δεν έχεις ξεμπερδέψει με αυτό το άτομο. Αν γίνει σε ενέργεια εγώ καιρού, η επανασύνδεση μπορεί να βασίζεται για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή, κατάλαβες πώς πάει. Και μετά θα βλέπεις αυτά που θα έρχουν μπροστά σου τα ζώδια. Καταλαβες τι αντιπροσωπεύει τον καθένα. Καλά, δεν θα γίνεις αστρόλογος, αλλά τα χοντρικά λέω, τους κανόνες ρε παιδί μου, τι έχει το κάθε ζώδιο σαν χαρακτηριστικό. Άσχετα το τι ζώδιο είσαι εσύ. Αν γίνεις το ζυγό θα πρέπει θα δοκιμαστείτε στις ισορροπίες σας. Και εκεί παίζετε και οι δύο με το μυαλό του άλλου, με τρομερή ανασφάλεια αν δεν είστε σε δυνατή θέση. Αν γίνεις τον τοξότη, η ενέργεια αυτή, όχι ζώδιο αν είναι τοξότης, αν γίνεις τον τοξότη, έτσι, μην βάζετε τι ζώδιο είναι ο καθένας, αυτό θα έχει μια παιδιάστικη φυσικά συμπεριφορά, το οποίο θα σας κάνει να σκεφτείτε πιο ανάλαφρα το μέλλον σας, πιο χαρούμενοι. Θα είστε πάρα πολύ χαρούμενοι, πάρα πολύ χαρούμενοι. Και θα έχετε ένα πρόγραμμα για το μέλλον, ότι ζω τη ζωή μου στο τώρα. Ζω τη σχέση στο τώρα. Ακριβώς. Υπολογίζουμε λοιπόν την συμπεριφορά του ζωοδίου που γίνεται η επανασύνδεση και μετά βάζουμε όλα τα ζώδια μπροστά για να δούμε πού μπορεί να μας οδηγεί. Λοιπόν, κάτσε πιω λίγο νεράκι. Αυτό όλο που σου είπα είναι δική μου αμπελοφιλοσοφία, θες να το πεις. Όπως θες πες το, δεν με πειράζει καθόλου. Κορόιδεψέ το κιόλας. Δεν έχω κάποιο επιστημονικό μέτρο να σου αποδείξω κάτι. Αλλά εγώ το έχω παρατηρήσει αυτό. Εγώ δεν είπα ότι θα γίνει στο τοξότη, είπα αν γίνει. Έτσι. Γι' αυτό μη μου βάζεις, Ραφαέλα, άσχημες σκέψεις. Κάτσε πιο νεράκι σου είπα. Ο λαιμός είναι ό,τι να είναι. Πάμε εμείς τώρα να κάνουμε το κέλτικο. Εγώ σας το έχω πει πολλές φορές. Παρατηρώ. Δεν θα πω μελετώ, γιατί σου λέω δεν θα κάτσω να γράψω επιστημονικό άρθρο, αλλά παρατηρώ τα γεγονότα σύμφωνα με τους ανθρώπους που μιλάω. Αυτό κάνω εγώ. Πώς κάνεις εσύ στη δουλειά σου που παρατηρείς 5 πράγματα, έτσι το κάνω και εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κέλτικο, να δούμε πού βρίσκεται σήμερα το αγόρι. Κάτι σαν τη στατιστική όπως το λες, αλλά βγαίνουν μέσα από όλο αυτό κάποια συμπεράσματα.
νομίζω ότι όλοι κάπως έτσι λειτουργούμε. Και στη δουλειά σου κάνεις κάποια στατιστική, έβγαλα την παραγωγή, απάντησα σε 10 μηνύματα, έκλεισα 10 συμβόλαια. Ναι, αλλά εγώ απλά το πάω λίγο διαφορετικά, το κάνω με άλλο τρόπο, με την ψυχή. Τέλος πάντων, φεύγουμε από αυτό και πάμε να δούμε που είναι το αγόρι και τι κάνει. Όλα στη ζωή μας είναι οι χαρακτήρες μας. Το πώς αντιδρούμε σε κάποιες καταστάσεις. Σπίτι θα είναι Ευαγγελία. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Όχι, δεν θα πάρω αυτή την τράπουλα για το αγόρι. Λάθος, την αλλάζω. Θα πάρω αυτή την τράπουλα για το αγόρι. Πάμε. Πάμε να δούμε το αγόρι που βρίσκεται, τι κάνει. Πες τα σοφάκι, πες τα. Πού είσαι, ωραία. Για πάμε να δούμε που βρίσκεται, τι κάνει, τι σκέφτεται. Και επίσης πού βρίσκεστε μεταξύ σας, σε ποια ενέργεια στο σήμερα. Μάλλον έξω θα είναι, Ελενάκη. Κάτσε, τον βρούμε τώρα, περίμενε. Πού είσαι, ωραία. Είναι να ξεχνά τον πόνο, μάλιστα. Πού είσαι, δεν μιλάει καλέ, τι είναι αυτός. Α, σήμερα μη με νευριάζεις εμένα, θα μιλήσεις. Επειδή έχουμε τίτλο να μιλήσει, κατάλαβες, δεν μιλάει. Τώρα, ή έχει ένα δικαστικό θέμα που τον απασχολεί, ή είναι δικαστής, ή σκέφτεται την αδικία που σε έχει προκαλέσει. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν φοράει γυαλάκια ή αν έχει κάποιο στοιχείο εδώ πάνω που σου ταιριάζει. Π.χ. να φοράει έντονες γραβάτες, να έχει μεγάλα αυτιά. Έχει μεγάλα αυτιά αυτός ο τύπος. Να έχει μεγάλους κροτάφους, να έχει λεπτά χέρια, λεπτοκαμωμένο. Να είναι λεπτοκαμωμένα τα χέρια αυτού του ανθρώπου, δηλαδή η δουλειά του να έχει να κάνει με... Ρε παιδί μου, πώς είναι ο άλλος που τα χέρια είναι ροζιασμένα, αυτού είναι, ξέρεις. Λοιπόν, κάτσε να δούμε πού μας το πάει. Περίμενε. Όπα, παρελθόν. Όχ, Παναγία μου, τα έχω κάνει μαντάρα. Απογοήτευση πλήρη. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι, αυτός εδώ είναι σαν να χάσε τα πάντα στο παρελθόν, αυτός ο τύπος εδώ. Παιδιά, δεν έχασε μόνο από εσάς, έχασε και άλλα πράγματα. Μπορεί στην κυριολεξία, βασικά είχε φτάσει στο παρελθόν κάποια στιγμή να μην προσέχει καθόλου τον εαυτό του, καθόλου. Έχει σχέση με το εξωτερικό επίσης, ή η δουλειά του, ή ο ίδιος έχει κάνει πολλά ταξίδια στο εξωτερικό, μπορεί να είναι και ναυτικός επίσης εδώ. Με το εξωτερικό πάρα πολύ έντονη ενέργεια, σου λέω πω χαμός, και μου πάει Αμερική και ανατολική πλευρά της, της Ιφιλίου, να στο πω κάπως έτσι. Πάμε στο τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ ένα δικαστικό θέμα δείχνει να το κερδίζει, ένα δικαστικό θέμα. Επίσης, κάτι οικονομικό δείχνει να διορθώνεται. Κάτι οικονομικό δείχνει να διορθώνεται, που θα έρθει βοήθεια από το εξωτερικό. Ναι, τύχη. Ξαφνικά αλλάζει η τύχη του, ενώ είχε απογοητευτεί στο παρελθόν. Άρα, σε ό,τι αφορά εσάς, είναι και θέμα κάπως να διορθωθούν και τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου. Γι' αυτό ίσως και να καθυστερούσε. Να σου πω την αλήθεια, κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ. Να ήταν τόσο απογοητευμένος με αυτά που έχει κάνει, που δεν του βγήκε, ρε παιδί μου, αυτό που ρίσκαρε ο άνθρωπος στη ζωή του, και τώρα έχει 2 κάρτες που μας μιλούν για έντονη τύχη, που αυτό θα είναι και η δικαίωσή του, γιατί σύμφωνα με αυτά που έχει κάνει, κάπου έρχεται μία δικαίωση. Επίσης, έρχεται τύχη από χρήματα επαγγελματικά. Τώρα θα πεις, εγώ εδώ δεν είμαι πουθενά. Ξαναλέω ότι εξαρτάται η δική σας σχέση από τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου.
Λοιπόν, ίσως και γι' αυτό να ένιωσες ότι σε αδικεί. Δεν ξέρω, θα δούμε. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Περίμενε. Περίμενε με λίγο. Ωραία. Δικαίωση. Θέλει να σε δικαιώσει. Το κρατάμε ως ένα πάρα πολύ καλό στοιχείο και πάμε να δούμε στο τώρα τι κάνει. Μάλιστα, στο τώρα... Λοιπόν, είναι η ώρα στο τώρα, η ώρα... έχω να πω παρακάτω, αλλά δεν το παίρνω, το μαζεύω. Υπάρχει μια τέτοια φράση γι' αυτό. Είναι λοιπόν μια ώρα αυτή τη στιγμή στη ζωή του, αυτού του ανθρώπου, που είναι σαν να λέει, βασικά τον βλέπω όριμο. Είναι σαν να σκέφτεται εσένα, όχι σαν, εσένα σκέφτεται. Λέει, έφτασε η ώρα εδώ να πάρω τις αποφάσεις μου σε ό,τι αφορά εσένα. Μέσα στη σκέψη όμως αυτού του ανθρώπου έχει να κάνει ότι είναι ερωτευμένος μαζί σου. Σε αγαπάει, όπως θες πες του, έχει να κάνει με τα συναισθήματά του. Τα βάζει με τον χρόνο. Θυμήσου και στο πρώτο άνοιγμα. Έκανε πολύ χρόνο για να έρθει. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω, Άννα, αλλά δεν μπορούσα να το πω γιατί είμαστε στο YouTube και δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε. Εμπόδιο είναι, άκου τώρα εσύ, εμπόδιο για αυτόν τον άνθρωπο ότι δεν μπορεί να προχωρήσει στη ζωή του και πάνε όλα στραβά, είναι γιατί ενώ εσύ είσαι το άλλο του μισό, σε έχασε μέσα από τα χέρια του. Σε έχασε μέσα από τα χέρια του. Και τα βάζει με τον εαυτό του, βλέπει τις σκέψεις του, είναι πώς εγώ μπόρεσα να σε χάσω μέσα από τα δικά μου χέρια ενώ σε είχα κοντά μου. Πάμε στο παρελθόν. Περίμενε λίγο. Στο παρελθόν ή φοράει στολή ή είχε μια περίεργη περηφάνεια απέναντι σε σένα. Είχε πολλά ψυχολογικά προβλήματα αυτός ο άνθρωπος και δεν τα ξεκαθάρισε ή δεν ήθελε να τα παραδεχτεί επίσης. Είναι ένα άτομο που θέλει να πετυχαίνει πάντα το δικό του. Τώρα αν εδώ είχατε ένα θέμα ανταγωνιστικό για να κάνετε κι εσείς κάποια πράγματα, μπορεί να το χάσατε εκεί, για να πω την αλήθεια, αλλά κάτι που μας βγάζει απόσταση επαγγελματική, για επαγγελματικούς λόγους, ειδικά αυτό που είπαμε στο εξωτερικό, να είναι στο στρατό στο εξωτερικό. Αυτό. Ή να χρειάστηκε να πάει να κάνει εκπαίδευση σε κάποιους στο εξωτερικό. Γενικά όμως ένα άτομο με πολύ μεγάλη θέληση για να πετύχει στα επαγγελματικά του πάρα πολύ. Άρα ίσως τι μας λέει εδώ, μπορεί να σκέφτεται ότι δεν έδωσε χρόνο στα ερωτικά και έδωσε χρόνο μόνο στα επαγγελματικά. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα. Ναι, η δουλειά. Αυτός ο άνθρωπος προσπαθεί να χτίσει πράγματα εκεί, στα επαγγελματικά. Στο τώρα τι κάνει? Στο τώρα ελπίζει για το μέλλον σας. Ελπίζει ότι θα είσαι εκεί και θα περιμένεις, να έχεις, δηλαδή αυτό που έλεγες ότι εγώ θα σε περιμένω πάντα, ελπίζει να το κάνεις, γιατί λέει ότι εάν θα το κάνεις, δηλαδή αν είσαι εκεί σταθερά, υπάρχει πολύ μεγάλη ελπίδα για το μέλλον μας. Βλέπεις, δεν το είπα τυχαία το ναυτικό, θέλει να έρθει και ελπίζει να σε βρει εκεί, να είσαι πιστή. Άμεσο μέλλον, ο ίδιος. Κοίταξε, πραγματικά μου τον βγάζει λίγο εγωιστή να κοιτάζει την καλοπέραση και να χτίσει πράγματα για να έχει καλοπέραση. Αυτό εμάς μπορεί να μας πόνεσε, αλλά αυτός έχει αυτή την πρακτική πλευρά. Λέει ότι εγώ θα δουλέψω για να καταφέρω κάποια στιγμή να περνάω πάρα πολύ καλά. Τώρα ανακαλύπτει, εδώ έτσι πως μας τα λέει, ότι ναι μεν καταφέρνει κάποια πράγματα να ξεμπερδέψει, ναι μεν μας βγάζει ότι θα το πετύχει, γιατί θα έχει και μία τύχη από ό,τι είδαμε, αλλά βλέπεις ότι τώρα ανακαλύπτει ότι εσύ είσαι αυτό που έπρεπε, να προσέξει γιατί σε έχασε. Πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας? Βλέπεις τις σκέψεις του.
Ή επίσης είναι σε ένα μέρος που είναι σαν φυλακισμένος, ή μάλλον δεν είναι φυλακισμένος, ο ίδιος νιώθει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Άρα αυτός επηρεάζει τη δική σας κατάσταση με το να μην μπορεί να πάρει αποφάσεις λόγω ανασφάλειας στο παρελθόν. Άρα οι σκέψεις του είναι ανασφαλείς και δεν έπαιρνε την κατάσταση στα χέρια του μέχρι τώρα. Γι' αυτό επηρεάζει αυτό την κατάσταση. Λοιπόν, πάμε να δούμε το περιβάλλον του. Εδώ τώρα. Ή επηρεάζεται από ένα παιδί ή από παιδική ηλικία. Βλέπεις, πάντα το παιδί βγαίνει στα ανοίγματα. Άρα μιλάμε για ανώριμες ενέργειες. Η ανασφάλεια έχει να κάνει με την ανωριμότητα. Βέβαια που μας δείχνει ότι τα όνειρά του στη διαδρομή της ζωής του άλλοτε γινόταν, άλλο δεν γινόταν, αλλά πάντα περνούσε μεγάλο χρονικό διάστημα για να σηκωθεί αυτό το άτομο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους φόβους και τις ελπίδες του. Μάλιστα. Φόβοι και ελπίδες πάλι μας αναφέρουν για τη δουλειά και μάλιστα εδώ επειδή έχει ένα φόβο στο παρελθόν ότι αυτό που έχτισε γκρεμίστηκε στο παρελθόν, φοβάται το ίδιο πράγμα, μήπως αυτό που χτίζει γκρεμιστεί. Αλλά επειδή μιλάμε τώρα για τη σχέση σας, λέει ότι μήπως γκρεμίστηκε, το φοβάται και ότι όση δουλειά και να κάνει, ότι δεν θα προλάβει ότι έχει γκρεμιστεί από σας αυτό. Βλέπεις, μας βγάζει πολύ έντονα. Ναι, είναι ο πύργος, Ελένη. Βγάζει πολύ έντονα το αν περιμένεις εσύ όχι. Του το έχεις πει, ξαναλέω. Αυτός θέλει να έρθει. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Ότι τα έχει κάνει μαντάρα στο παρελθόν. Γκρεμίστηκε μια φορά η ζωή σας. Γι' αυτό λέει τώρα ότι εγώ ναι μεν καταφέρνω κάποια πράγματα, αλλά εγώ για πολύ καιρό οι σκέψεις μου, οι καταστάσεις όπως θέλεις πες το, με είχαν φυλακίσει και αντιδρούσα ανώριμα ή είχα εμπόδιο από ένα παιδί ή παιδιά μου. Τώρα, εάν εμείς αυτό που θα πάω εγώ να σε συναντήσω θα είναι κατεστραμμένο ή μπορούμε να το ξαναχτίσουμε κάτω από γερές βάσεις? Άρα, αν είναι παντρεμένο αυτό το άτομο και χωρίσατε, αν ήσασταν παντρεμένοι και χωρίσατε, φοβάται πάρα πολύ αν μπορείτε να ξαναχτίσετε αυτή τη σχέση, γιατί εδώ δείχνει και για κάποιους, ξαναλέω, ότι έχετε πάρει και διαζύγιο ακόμα. Την άλλη, αν είναι παντρεμένος αυτός, έχει και φοβίες πώς να ξανακάνει άλλον κύκλο, καινούρια ζωή, καινούριο γάμο. Θα έχει αντοχές, γιατί εδώ μας τον βγάζει ότι θέλει και την καλοπέραση επίσης. Δηλαδή, αν είχε πετύχει μια αλφα οικονομική κατάσταση, πώς να την γκρεμίσει αυτήν? Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι οι σκέψεις του έχουν φοβίες μήπως δεν μπορεί να χτιστεί η σχέση με σταθερότητα. Δεν ανοίγουμε την τελευταία κάρτα και πάμε να μου απαντήσετε τα κορίτσια τώρα. Είπαμε, Ελενάκη, ότι όλα τα στοιχεία δεν είναι για όλους. Πάμε να δούμε λοιπόν τι απαντάτε τα κορίτσια. Δεν είναι κακό να θέλεις να καλοπερνάς. Δεν είναι κακό. Απλά είναι κακός ο τρόπος που το κάνεις αυτό. Γιατί είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος διάλεξε περισσότερο την καλοπέραση από το απόλυτο άλλο το μισό. Που σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή δεν κατάλαβε τι είσαι εσύ για αυτόν. Γι' αυτό είπαμε και παίρνουμε τα μαθήματα. Γι' αυτό έχει γεμίσει μέσα στις φοβίες, τις ανασφάλειες. Λοιπόν, εσύ τι απαντάς? Κάτσε, γιατί και εσύ τώρα εδώ τι επαφές, για να δούμε τι απαντάς. Όπα, μπερδεμένη σκέψη, μπέρδεψα και τη γλώσσα μου. Γιατί περιμένεις καιρό? Λες, Μαρία, εγώ περιμένω καιρό εδώ πέρα, τι θα γίνει? Είναι πάρα πολύ μεγάλο το χρονικό διάστημα που περιμένω μόνη. Θα φανερωθεί τίποτα? Εδώ είναι η κάρτα. Κάτσε να την ξαναδείξω. Αυτή θα σου απαντήσω, το ξέρω, καλό μου κορίτσι, αλλά είναι δύσκολο αυτό τώρα που περνάς
Γιατί είπαμε είναι και θέμα αντοχών πια, δεν αντέχεις. Η μοναξιά αυτή με τον ερημίτη είναι μεγάλη. Λοιπόν, εδώ σου απαντώ πως αν το πιστεύεις θα γίνει. Αυτή είναι η απάντηση. Όμως πάμε να δούμε και τις λεπτομέρειες. Παρελθόν για τα κορίτσια. Σε αυτόν τον άνθρωπο, εσύ πρόσεξε λίγο τώρα, μπορεί να τον γνώρισες στον επαγγελματικό του χώρο και να ήταν κάτι σαν μέντορα σου, να συνεργαζόσασταν, να ήταν σε υψηλότερη θέση εργασίας από σένα, να του έδωσες πάρα πολύ αξία ή να σε βοήθησε σε κάτι οικονομικό αυτός ο άνθρωπος επίσης. Και δείχνει ότι σου την έχει δώσει, άρα υπήρχε ανταγωνισμός εδώ με τις αξίες τις δικές σου. Άρα πολύ έντονη ενέργεια της Παρθένου όπως είναι ο ερημίτης, θέμα αξιοπρέπειας δική σου. Λες αυτός ο άνθρωπος που εγώ τον είχα κάτι σαν πάρα πολύ μεγάλο στο μυαλό μου, θα ξαναπώ, σαν κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτός ο άνθρωπος με έριξε εμένα, δεν μου έδωσε την αξία, αυτή την αξία περιμένεις να σου δώσει αυτός ο άνθρωπος, άρα και εσύ έχεις λίγο και το εγωιστικό σου εδώ, λογικό, και το περιμένεις εδώ και καιρό αυτό. Γιατί λέει θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να νιώθει πάρα πολύ τυχερός από σένα, γιατί πάλι θα σου πω, εσύ τον έχεις βοηθήσει να βγάλει χρήματα αυτόν τον άνθρωπο ή ήταν σε υψηλότερη θέση και τον βοηθούσες εσύ από κάτω να σταθεί. Ήσουν ομάδα ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, καταλαβαίνεις τώρα εσύ που σε ακουμπάει αυτό το θέμα. Όπως και να έχει, εσύ λες ότι εγώ με αυτόν τον άνθρωπο όταν συνεργαζόμαστε, να το πω και έτσι, σε οποιοδήποτε θέμα μπορούμε να πετύχουμε. Του φέρνω τύχη μου λες Μαρία και έτσι είναι. Και έτσι είναι, του φέρνεις τύχη όπως και αυτός. Αλλά αυτή την τύχη, τι είπαμε πολλές φορές, ότι αυτός ο άνθρωπος πίστευε ότι τα δημιούργησε όλα μόνος του. Δεν σου έδωσε την αξία να αντιληφθεί ότι εσύ ήσουν η αιτία που υπήρχε μια τόσο καλή ενέργεια στη ζωή του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι απαντάς εσύ. Εσύ τι απαντάς? Ότι εγώ Μαρία, πως έγραψε και το κορίτσι πριν, τον είχα σαν κάτι πάρα πολύ μεγάλο στη ζωή μου. Απογοητεύτηκα. Είναι μετά τον πατέρα μου είχα αυτόν, ότι τον είχα σαν βάση στην γη. Πίστευα ότι πατούσα γερά στα πόδια μου με αυτόν τον άνθρωπο και έδινα όλο μου τον εαυτό, γιατί ο μέντορας αυτό που καταφέρνει είναι, επειδή το μέντορα τον έχουμε κάτι σαν ρε παιδί μου, σαν δεύτερο πατέρα μας στην κυριολεξία τώρα, αυτό που είχε καταφέρει αυτός να σου βγάλει μια αυτοπεποίθηση, μια προσωπικότητα που θαύμαζες, καταλαβες, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, στο τώρα αυτό το άτομο δείχνει ότι πραγματικά ή έχει υψηλή θέση εργασίας, τώρα αρχίζει και ανακτά τη θέση του ξανά, στα χρήματά του τέλος πάντων, ή σε θέση ή έχει γίνει, πώς το λένε, έχουν γίνει πιο καλά τα οικονομικά του. Εσύ σαν να το περίμενες αυτό και αυτό θα μάθεις πρώτα. Με κάποιον τρόπο θα έρθει στα αυτιά σου ότι, πες το, αυτός ο άνθρωπος ότι είναι καλά στα οικονομικά του, κάτι που στο παρελθόν είπαμε είχε χαλάσει, έτσι, και βρέθηκε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Άρα, μαθαίνοντας αυτό, εσύ θα καταλάβεις και την εξέλιξη της υπόθεσης, αυτό που θα μας βγάλει το άνοιγμα. Εντάξει, είναι η βάση σου αυτή, από εκεί θα ξεκινήσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εμπόδιο για τη δική σας την κατάσταση είναι ότι είχατε βρεθεί σε λάθος χρόνο μεταξύ σας.
δεν ήσασταν όριμοι, ήσασταν ένα λάθος καρμικό. Άρα, ή ήσασταν τρίτα πρόσωπα μεταξύ σας, γιατί το λάθος καρμικό σημαίνει ότι κάτι ή μπήκε ανάμεσά σας άλλο πρόσωπο τρίτο, λάθος πρόσωπο, ή μεταξύ σας ήσασταν πρόσωπα τρίτα. Να ήσταν παντρεμένος, παντρεμένη, κάτι τέτοιο. Μια πληροφορία. Αυτό είναι εμπόδιο. Ο χρόνος. Δεν είχατε βρεθεί στο σωστό χρόνο. Παρελθόν. Εσείς γι' αυτόν ήσασταν, ξαναλέω, ότι καλύτερο είναι, εσύ είσαι γι' αυτόν η καλύτερη γυναίκα που πέρασε στη ζωή του. Δεν ξέρω γιατί και πού τον στήριξες. Δεν μπορώ να ξέρω το κάθε κορίτσι τώρα που είναι εδώ στην παρέα μας πού ακριβώς τον στήριξε, αλλά αυτός ο άνθρωπος, πες το, πήρε μεγάλη στήριξη από σένα. Όταν λέω για λάθος καρμικό, Ελενάκη, εννοώ ότι μπερδεύτηκαν πρόσωπα ανάμεσά σας και αντί να είστε εσείς μαζί, μπερδευτήκατε και έγινε ότι μπήκε λάθος άτομο ανάμεσά σας. Τώρα μην το εξηγώ, το έχω πει πολλές φορές. Λοιπόν, υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία σε όλα. Στις οικογένειές μας, σε όλους, στις γειτονιές μας, στο πλανήτη όλο. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία. Λοιπόν, ξαναλέω, αυτό βγήκε και προχθές που κάναμε άνοιγμα αυτή η κοπέλα, ότι εσύ είσαι το ό,τι καλύτερο του έχει συμβεί. Άμεσο παρελθόν που σε επηρεάζει εσένα μέχρι και σήμερα. Εσύ από αυτόν τον άνθρωπο, για αυτόν τον άνθρωπο, έχεις μάθει κάποια άσχημα νέα που ακόμη και σήμερα εσένα σε επηρεάζει. Αυτό δεν μπορείς να τα ξεχάσεις, αυτά τα άσχημα νέα. Επηρεάζεσαι. Στο τώρα. Τον περιμένεις. Αυτός θέλει να έρθει και εσύ τον περιμένεις. Παρόλα τα άσχημα νέα. Παρόλα όσα έχεις ακούσει. Γιατί μας λέει, είπαμε ότι κάποια άσχημα νέα. Παρόλα αυτά ακόμα έχεις προσδοκίες και περιμένεις τελικά, γιατί εμείς το έχουμε δει, αυτός δεν το ξέρει, περιμένεις τελικά αυτόν τον άνθρωπο, σταυρωμένη εσύ, με θυσία εδώ πέρα. Άμεσο μέλλον. Στο σπίτι σου θα έρθει αυτό το άτομο, θα είσαι μέσα στο σπίτι σου. Επίσης, εδώ κάτι φτιάχνεις εσύ, κάτι προσπαθείς να μάθεις. Τώρα, θες να μάθεις για αυτόν, θες να μάθεις κάτι για σένα. Δείχνεις ότι κρατάς στο χέρι σου κάτι που μαθαίνεις μέσα από αυτό. Πώς επηρεάζεις εσύ την κατάσταση. Θες δικαίωση. Ή έχεις κάποιο δικαστήριο. Έλα, εμείς μιλάμε για εσάς τους δύο. Οπότε εσύ θες δικαίωση για το ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έπαιρνε την κατάσταση στα χέρια του. Στέλλα, καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Θες να δικαιωθείς. Λες, δεν μπορεί να έχω κάνει τόσο λάθος. Λοιπόν, περιβάλλον των κοριτσιών. Μόνο δουλεύεις μικρή εσύ, το ρίξες στη δουλειά και καλά κάνεις. Και εδώ το ίδιο θα σου πω. Σεμινάριο κάνεις στη δουλειά, κάτι αλλάζεις, άλλαξες γραφείο, θα πας σε άλλο γραφείο. Πώς το λένε, προσπαθείς πάρα πολύ στο κομμάτι της δουλειάς σου. Επίσης βλέπω εδώ πέρα ότι και λίγο, πώς το λένε, εδώ άλλαξες και τον τρόπο του ντυσίματός σου. Άφησες λίγο να γίνεις πιο φυσική. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών. Το σπίτι, άμα θα δεις αυτόν τον άνθρωπο, φοβάσαι. Έγινες καθηγήτρια, σου ταιριάζει, κορίτσι μου, εδώ. Άντε, μπράβο σου, μικρή. Λοιπόν, φόβοι και ελπίδες. Περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο να έρθει στο σπίτι. Βασιλική. Φοβάσαι μήπως δεν έρθει, ελπίζεις να έρθει. Πάμε λοιπόν τελική σας ενέργεια. Το αγόρι δεν είναι καλά. Το κορίτσι επιμένει για τη δικαίωση. Το αγόρι, εκτός αν είναι γιατρός ή εσύ, ή εκπαιδεύεται κάπου ή εκπαιδεύει κάποιον,
Εδώ λοιπόν δείχνει ότι δεν είναι καλά, αλλά τώρα δείχνει ότι βρίσκεται σε μια ενέργεια θεραπείας. Βλέπεις, οι γιατροί πάνω από το κεφάλι λένε καλά νέα, δηλαδή χαίρονται. Χαίρονται. Λοιπόν, τρίτη τράπουλα. Βλέπεις τώρα τι με κάνεις. Τρίτη τράπουλα. Δεν έχουμε ενέργεια εδώ. Θέλουμε τρίτη τράπουλα. Λοιπόν, τρίτη τράπουλα και των δυο σας. Πάμε. Κάποιο καλό νέο θα μάθεις. Κάτσε να από εδώ βγήκαν οι κάρτες. Για θέμα υγείας αν είχε αυτό το άτομο. Δεν γλιτώνω, Ευαγγελία. Δεν γλιτώνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τρίτη τράπουλα και των δυο σας οι ενεργείες. Εδώ είστε και οι δύο. Ακριβώς ό,τι νιώθετε αυτή τη στιγμή ο ένας για τον άλλον, όποια κάρτα βγει θα το νιώθετε και οι δύο. Λοιπόν, τι λέει εδώ. Πενθείτε και οι δύο, ενέργεια Σκορπιού έντονα. Και οι δύο κάνετε δάκρυα για αυτήν την κατάσταση. Καρμικός χωρισμός, παρελθόν, απογοήτευση, άσχημα μαντάτα. Στο τώρα και οι δύο περιμένετε, περνάει ο χρόνος, περνάει, είπαμε ότι ήρθε η ώρα κάτι να γίνει. Και στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον, εσείς θα αρχίσετε να το νιώθετε τόσο κοντά σας αυτό το άτομο, που θα αρχίσετε να προσέχετε πιο πολύ τον εαυτό σας. Άρα, αναγέννηση, εκεί που είχατε την απόλυτη απογοήτευση στο παρελθόν, Νάνση, ο ένας για τον άλλον, για το πώς τα καταφέρατε. Ναι, μεν όλοι ξέρουν ότι έχετε χωρίσει, για σας που τέλος πάντων είχατε και γνωστούς, και να σου πω την αλήθεια, είναι στεναχωρεμένοι κάποιοι, και εσείς το άμεσο μέλλον και οι δυο σας θα κάνετε σαν χαζοχαρούμενα, sorry, με την καλή έννοια το λέω, θα αρχίσετε να πείτε «Αχ, κάτσε να ντυθώ και ο ένας και ο άλλος μπροστά στον καθρέφτη με τις ώρες, γιατί θα είναι σαν να πηγαίνετε πρώτη φορά σε ραντεβού μεταξύ σας». Για να πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Και οι δυο σας τώρα. Πάμε στο τώρα. Και οι δυο λέει αυτός ότι εγώ είμαι καλός άντρας, λες και εσύ ότι αυτός έχει καλά στοιχεία. Εμπόδιο για τους δυο σας είναι άσχημα νέα που παίρνετε ο ένας για τον άλλον. Άρα και από εσάς αυτός παίρνει άσχημα νέα και εσείς από αυτόν παίρνετε άσχημα νέα. Παρελθόν. Για το παρελθόν αυτό λοιπόν υπάρχει ακόμα ελπίδα, δεν έχει τελειώσει τίποτα, δεν έχει τελειώσει, υπάρχει ελπίδα. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα, αυτό το ταξίδι που περιμένει ο ένας να κάνει ο άλλος. Λοιπόν, άρα έχετε, είπαμε, μία απόσταση. Στο τώρα, μία γυναίκα θα παίξει πολύ καλό ρόλο στη σχέση σας. Θα βοηθήσει, μία πολύ καλή γυναίκα. Η μαμά, η αδερφή, η ξαδέρφη, όμως μας την βγάζει καλή γυναίκα αυτήν. Άμεσο μέλλον, εδώ λοιπόν θα δουλέψετε και οι δύο την σχέση σας. Πώς επηρεάζεται και οι δύο το μεταξύ σας. Με φυλακή, δεν μπορείτε να επικοινωνήσετε. Νιώθετε περσονέλο ότι κάτι σας απομακρύνει, είναι η σκέψη σας. Και οι δύο έχετε άσχημες σκέψεις και προσπαθείτε να ελευθερωθείτε από αυτές τις άσχημες σκέψεις. Περιβάλλον και των δυο σας είναι ότι εδώ αφορά το αν το πιστεύετε ή όχι. Και για τους δυο σας φυσικά έχει περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα και είστε και οι δύο στην τελική ευθεία. Φόβοι και ελπίδες και των δυο σας είναι με όλα αυτά που έχετε κάνει και ο ένας και ο άλλος, τα λάθη, έχετε απογοητευτεί, ελπίζετε να έχει αλλάξει αυτός ο άνθρωπος, το ίδιο αυτός βέβαια και για σας ελπίζει. Πάλι μου δείχνει το ρολόι ότι περνάει ο χρόνος, γι' αυτό φοβάστε, έχετε απελπιστεί και πάλι θα πω ότι είναι θέμα της πίστης σας, αν βλέπεις εδώ τον Σταυρό,
αν ελπίζετε ή φοβάστε. Τελική ενέργεια είναι ότι έχετε πέσει πάρα πολύ ενεργειακά και το έχετε αφήσει και οι δύο λίγο και στο σύμπαν όλο. Αλλά το θέμα είναι ότι το σύμπαν είστε εσείς. Άρα πρέπει να σηκωθείτε από αυτή την εξασθένηση. 6 κάρτες. Πω Πανάγια μου. Και οι δύο απογοητευμένοι. Στα πατώματα. Ένα δώρο θα πάρετε και οι δυο σας. Καινούρια αρχή. Για το ζευγάρι που πρέπει να είναι μαζί. Που ήρθε ο χρόνος τώρα, είχαμε πει στο παρελθόν είχατε συναντηθεί σε λάθος χρόνο. Σε αυτό το ζευγάρι πρέπει να είναι μαζί 1, 2, 3, 4. Για να ετοιμαστείτε, θα το νιώθετε, θα το διαισθανθείτε αυτό, για να έρθει, είπαμε, αυτός ο άνθρωπος μέσα στο σπίτι σας. Μια πολύ χαρούμενη είδηση από ένα παιδί επίσης. Άρα μπορεί να μάθετε από ένα παιδί ότι αυτός ο άνθρωπος, να πάρετε ένα δώρο από ένα παιδί, να μάθετε ότι θέλει να είστε μαζί και ξεσηκώνεστε και χαίρεστε και κάθεστε και το περιμένετε αυτό το άτομο μέσα στο σπίτι σας, ξαναλέω. Στο τώρα και οι δυο σας όμως έχετε τα μαύρα σας, τα χάλια, μπορεί να είστε και αρρωστούλιδες, στην κυριολεξία λίγο κρυωματάκι έτσι σαν εμένα. Το θέμα είναι ότι αυτό το άτομο είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένο και εξασθενημένο και μελετά το παρελθόν. Επίσης μπορεί να είναι χημικός αυτός ο άνθρωπος, να έχει να ασχολείται με χημεία εδώ πέρα ή με ιατρική ή μια ενέργεια ιατρικής. Βλέπεις σε όλες τις κάρτες, θα μου πεις λίγο πολύ έχει τον χρόνο, αλλά ούτως ή άλλως αυτά τα ανοίγματα, Αφροδίτη, έχουν να κάνουν με χρόνους. Γιατί είπαμε ότι έχει περάσει ο χρόνος και είμαστε απογοητευμένοι. Άρα είναι σαν να μου λέει εμένα εδώ, κοίταξε, τώρα θα σε μαλώσω. Κοίταξε, ή θα είσαι απογοητευμένος, απογοητευμένη και θα είσαι στα πατώματα, ή θα σηκωθείς και θα πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου. Δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν το έχω πει αυτό. Όσο λοιπόν είμαστε απογοητευμένοι, ζούμε μια άρρωστη κατάσταση. Και μάλιστα τα βάζετε και με τον εαυτό σας. Ενώ έχετε καταλάβει τα λάθη σας, ίσως να είναι το λάθος, να σου πω κάτι. Όχι, θα σου πω. Και οι δυο σας εδώ δείχνει ότι ήσασταν πολύ απεσιόδοξα άτομα. Κάτι συνέβαινε, ενώ πήγαιναν κάποια στιγμή τα πράγματα καλά. Λίγο σαν να μην δεν το πιστεύατε, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Κάτσε εγώ τώρα μαζέψω τις κάρτες. Τώρα θα κάνεις λίγο υπομονή, γιατί άνοιξα και πολλές, τρομάρα μου. Ας μην τις μπερδέψω κιόλας. Δεν το έχω και σε πολύ. Λοιπόν, περίμενε με λίγο. Υπάρχει ελπίδα, δεν έχει τελειώσει. Και στο ξαναλέω, μα γι' αυτό ψάχνεσαι. Δεν έχει τελειώσει η ελπίδα ακόμα για αυτή τη σχέση. Άμα είχε τελειώσει, δεν θα ψαχνώσουν. Θέλω να με καταλάβεις. Δεν θα σχολιώσουν. Άμα είχε τελειώσει η ελπίδα. Αλλά εδώ μας βγάζει πραγματικά οικονομικά ζητήματα, έτσι. Αυτό το άτομο πραγματικά είχε θέματα οικονομικά. Πιο πολύ μου βγάζει να ξέρεις και τη θέση του. Κάτι σαν να φοβόταν για τη θέση του. Τι να σου πω τώρα. Στον άντρα βγαίνει αυτό. Να στήριξες εσύ αυτόν τον άνθρωπο να κρατήσει τη θέση του. Επίσης. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα, τώρα μαζέψουμε τις κάρτες και θα κάνουμε ένα άλλο άνοιγμα, οπότε... τα λεμάκια μου. Λοιπόν, περίμενε. Θα πάρω αυτή την τράπουλα. Γενικό άνοιγμα, νεράκι εγώ. Γεια σου Λινάκη, καλησπέρα παιδιά σε όλους. Αφροδίτη, άμα σκέφτεσαι ότι περιμένεις τζάμπα, μην περιμένεις δευτερόλεπτο. Προχώρα μπροστά να έρθει κάτι καινούριο, κορίτσι μου, καλό. Μην κάθεσαι δευτερόλεπτο και μόνο που λες ότι περιμένω τζάμπα δεν μπορεί να γίνει. Στο λέω αλήθεια. Μην παιδεύεστε. Αλήθεια το λέω. Φύγε από την ενέργεια. Δεν πειράζει.
Γεια σου Ζαμίρα. Λοιπόν, τρίτο άνοιγμα γενικό, πάμε να δούμε τι γίνεται. Εδώ θα μιλήσουμε και για οικονομικά και για όλα μα βγάλει. Για να δούμε τι θα βγάλει. Thank you, Μαριλού. Τι ευχαριστώ βρε Αφροδιτούλα. Τι παιδεύεσαι βρε κορίτσι μου καλό. Τώρα σοβαρά μιλάμε. Τι σου λείπει, πλάκα μου κάνεις. Έχεις την υγεία σου και κάθεσαι να αρρωσταίνεις τώρα άμα θα έρθει δεν θα έρθει ενώ δεν το πιστεύεις. Μόνο αν το πιστεύουμε θα γίνει. Αυτό βγαίνει σε όλες τις κάρτες, αλλά και έτσι είναι. Δεν θέλει φιλοσοφία αυτό. Καμία φιλοσοφία δεν θέλει. Θα μου πεις πέρασαν 3 χρόνια. Εσύ γιατί περιμένεις για 3 χρόνια αφού λες πέρασαν 3 χρόνια. Για να περιμένεις 3 χρόνια σημαίνει ότι κάτι νιώθεις. Άρα μη μου λες πέρασαν 3 χρόνια πώς θα γίνει. Λέμε τώρα, παράδειγμα σου φέρνω. Όταν με βλέπεις να φωνάζω, είναι γιατί έχετε πέσει ενεργειακά, γι' αυτό φωνάζω. Λοιπόν, πάμε. Τροχός, αλλάζουν τα πράγματα. Τροχός και μάλιστα με χαρά, γιατί αυτή εδώ η κοπέλα μπορεί να βρέθηκε σε μια κατάσταση η ζωή της κάπως να ήταν λίγο περίεργη, σαν να πεζόταν στα ζάρια στην κυριολεξία. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα αυτή να κάνει παιχνίδι, εσύ δηλαδή είτε είσαι αγόρι είτε κορίτσι, ήρθε η ώρα να φύγει, βλέπεις τη μαύρη την ενέργεια και η άσπρη. Να φύγει λοιπόν η κακή ενέργεια που σε άφησε πάρα πολλά μαθήματα όμως, πάρα πολλά μαθήματα και να αρχίσει πια να γίνεται ένας κύκλος της καλής σου ενέργειας. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε μία πάρα πολύ καρμική χρονιά. Με ποιον τρόπο όμως τώρα? Ότι θα αλλάξουν πράγματα έστω και ένα στη ζωή σου, αλλά με δύσκολο τρόπο. Θα πονέσεις, πονάς με δύσκολο τρόπο. Αλλιώς όμως δεν θα έκαμνες καμία αλλαγή στη ζωή σου. Στην ουσία είπαμε στο τέλος, θα πεις έτσι έπρεπε να γίνει, θα το αντιληφθείς, γιατί δεν θα άλλαζε στη ζωή σου, γιατί αυτή η αλλαγή γίνεται για το καλό σου. Παρελθόν 10 ράβδι. Δεύτερη φορά σήμερα. Δεν αντέχεις το χωρισμό. 10 πεντάκτηνα στο τώρα. Δεύτερη φορά σήμερα. Ο Αρχάγγελος εδώ σου λέει, άκου, έπρεπε να θεραπευτεί όλο αυτό. Η εγκράτεια είναι η θεραπεία. Έπρεπε να θεραπεύσεις πράγματα. Και εσύ και αυτός. Και οι δυο σας. Δεν αντέχετε λοιπόν άλλο το χωρισμό, εδώ εκδιωχτήκατε ή φύγατε εσείς με μία βαλίτσα στην κυριολεξία στο χέρι. Άρα κάπως ξαφνικά και χωρίς χρήματα. Στο τώρα είπαμε και στο πρώτο άνοιγμα ότι θέλει να φέρει μια σταθερότητα αυτό το άτομο σε εσάς και στην οικογένειά σας, στη σχέση σας που θα γίνει οικογένεια, αφορά και οικονομικά. Στην ουσία και οι δυο σας όμως τώρα, πρόσεξε κάτι, ενώ παλιότερα δεν ήταν έτσι, τώρα θέλετε πιο παραδοσιακή την οικογένεια, τη σχέση. Μπορεί στο παρελθόν, όπως όλες οι σχέσεις, να ξεκίνησε βασιζόμενη στο ερωτικό και από τις δύο πλευρές. Αλλά τώρα αυτό θέλετε να αλλάξει. Γιατί θέλετε, είπαμε, κάτι να γίνει πιο παραδοσιακό. Και έχουμε εδώ και την εγκράτεια που ούτε καν να σου πω ποιος είναι. Το βλέπεις ότι είχατε πολλά μαύρα γεγονότα στη ζωή σας. Πολλά μαύρα που τώρα πάνε να τείνουν να θεραπευτούν και να αλλάξουν, βλέπεις, την κίνηση της ενέργειας. Να γίνει χρυσό. Το χρυσό είναι το καλό μας χρώμα στην άβρα μας. Όσοι ξέρετε από άβρα. Άρα η άβρα σας στο παρελθόν ήταν μαύρη. Έβεβε να φύγουν τα δηλητήρια από το σώμα και την ψυχή σας που είχαν μπει μέσα, γιατί εμείς είπαμε αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας. Τώρα λοιπόν έρχεται, δες λίγο το πεντάκτηνο από κάτω, τον κύκλο, δες τον κύκλο από πάνω. Εδώ δεν είναι πεντάκτηνο, είναι ο τροχός. Γυρίζουν λοιπόν τα πράγματα προς μία από την κατεύθυνση που είστε, στο σημείο που είστε τώρα, εκεί που είστε, όπου και να είστε, θα γυρίσει 180 μοίρες και θα είναι τελείως διαφορετική. Καταλαβες, μέρα με τη νύχτα.
στην κυριολεξία. Γιατί είπα πριν ότι έπρεπε να γίνουν αλλαγές που δεν τις κάνατε εσείς. Σας τις κάνει το σύμπαν, δηλαδή το μυαλό σας. Σας αλλάζει, εντάξει. Όλα, τι είπαμε, ξεκινάνε από το μυαλό μας. Λοιπόν, πάμε. Άρμα, κίνηση. Τελευταία, πόσες φορές βγαίνει το άρμα? Κινήστε, ενέργεια καρκίνου, άρμα. Έρχεται τώρα μια ισορροπία ανάμεσα σε σένα και στο άλλο άτομο. Δηλαδή, μαύρο εσείς, άσπρο αυτός, άσπρο εσείς, μαύρο αυτός. Τώρα πρέπει αυτή η ισορροπία να έρθει. Το βλέπεις όμως ότι θέλει να έρθει τρέχοντας, δεν κρατιέται, κάνει κινήσεις, θα αρχίσεις να βλέπεις κινήσεις από αυτό το άτομο ή επίσης κάνεις και κάποιες κινήσεις και εσύ στη ζωή σου. Κάνεις κάποιες διορθωτικές κινήσεις, κάτι αλλάζεις, σε κάτι κινείσαι. Το άρμα έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά, αλλά βασικά βγάζει μία ανασφάλεια που είχατε στο παρελθόν σε ό,τι αφορά τους στόχους σας, και επαγγελματικούς και ερωτικούς. Πιάνει και τα δύο αυτό. Άρα βρίσκεστε, είπαμε, σε μία φάση κίνησης. Γιατί λέει πρέπει να βρείτε λύσεις άμεσα σε κάτι που αφορά οικονομικό, που αφορά το σπίτι σας. Μπορεί να είναι και το πώς θα ζήσετε, τα οικονομικά σας, ψάχνετε λύσεις. Εκεί ανάμεσα λοιπόν, ότι εκεί που είμαστε, πώς το λένε, στα χαμένα λίγο, sorry για τη λέξη, απογοητευμένοι, ξαφνικά θα βρεθεί λύση σε κάτι που αφορά σπίτι, οίκημα, η δουλειά μας. Μπορεί να έχασες τη δουλειά σου τέλος πάντων ή να ήθελες να αλλάξεις τη δουλειά σου και να καθόσουν σε ένα κατεστημένο που δεν σου άρεσε καθόλου. Αυτό για σένα είναι πολύ καλή ενέργεια. Αλλαγές λοιπόν στα επαγγελματικά. Να σου και οι ερωτευμένοι. Πες μου λοιπόν εσύ αν αυτό το ζευγάρι δεν πρέπει να είναι μαζί. Εγώ πες δεν σας ξέρω. Σας ξέρω? Όχι. Αυτό το ζευγάρι, έτσι πως το βλέπεις, που όταν είναι οι δυο τους έχουν αυτή την ενέργεια εδώ, σβούρα γίνονται, πρέπει να είναι μαζί ή όχι? Επίσης μας βγάζει και διαφορετικές φυλές εδώ. Δηλαδή κάποιοι μπορεί να μην δεν θέλανε την φυλή αυτού του ανθρώπου ή τη δική σου. Έχει να κάνει και με τέτοια πράγματα. Μπορεί να είναι στην κυριολεξία ο άνθρωπος από την Αφρική. Επίσης. Αλλά το θέμα μας δεν είναι αυτό. Δες ότι πιάνεις τα μαλλιά. Τα μαλλιά είναι πολύ η ενέργεια περίεργη. Όχι περίεργη, είναι ιδιαίτερη ενέργεια. Το ότι πιάνεις από τα μαλλιά από αυτού του ανθρώπου σημαίνει την καρμικότητά σας. Το δέσιμο που έχετε. Και εσύ τα μαλλιά του και κάνετε κύκλο. Δηλαδή έχετε καρμική σύνδεση μεταξύ σας απόλυτη. Άρα αυτό το ζευγάρι μόνο όταν ήταν μαζί, βασικά ήταν πολύ δυνατό, αυτό το ξέρουμε, αλλά αυτή την ενέργεια, αυτό το ζευγάρι δεν θα το ζήλευε αυτός που έβλεπε απ' έξω? Δεν γίνεται αυτό. Αυτός ή το άτομο που σε ενδιαφέρει αλλού πατά, αλλού βρίσκεται. Αλλού είναι αυτή τη στιγμή, η καρδιά του όμως πού είναι? Σε εσένα. Έκανε και την καρδουλίτσα. Μας έκανε και το σχεδιάκι. Πού βρίσκεται η καρδιά? Σε εσένα, ενώ είναι αλλού. Σωματικός. Είναι αλλού. Πέρα βρέχει που λέμε. Τώρα το καλοκαίρι. Άντε σου λέω και το χρόνο. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Βασιλιάς Ράβων. Πες το, ακόλουθος νερού, βασιλιάς Ράβων. Άντε βγάλε συμπέρασμα ή χαρακτήρα τώρα εδώ πέρα. Αχ, Νάνση, και λίγα λες. Έχω ένα συναίσθημα εδώ που είμαι και παθιασμένος μαζί σου, αλλά έχω και τον εγωισμό ότι είμαι βασιλιάς της Αγγέλης, άρα εσύ πρέπει να με παρακαλέσεις και λίγο. Τώρα πώς θα γίνει? Έχω και έναν τύπο που δεν μιλάει γιατί είναι ζαβό. Φοβάται άμα πει τα συναισθήματα ότι πώς το λένε, ότι θα τον κοροϊδέψεις ή θα τον κοροϊδεύεις. Πέρα βρέχει, αλλού βρέχει. Τώρα στη Λάρισα νομίζω, πού βρέχει? Άσχετο.
Στη Λάρισα είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει. Δεν ξέρω. Το πρόβλημά μας είναι ότι αυτός θέλει να έρθει ως κατακτητής, ως λιοντάρι εδώ. Λιοντάρι, το βλέπεις εδώ, δες περηφάνεια εδώ, στήσιμο, πω. Δεν θέλει να ρίξει τον εγωισμό του. Τι γίνεται εδώ με αυτόν τώρα τον τύπο που δεν θέλει να ρίξει τον εγωισμό του? Πώς πες το, «Σ' αγαπάω», λέει, «δεν μπορώ χωρίς εσένα», άκου τώρα, «δεν μπορώ χωρίς εσένα, ψάχνω να βρω λύση, να έρθω κοντά σου, αλλά να με καλέσεις εσύ». Άι καλά. Μάλιστα, καλά που νιώθει και ενοχές όμως εδώ. Επίσης νιώθει τύψεις και ενοχές. Οι σκέψεις είναι του τρελού, συγκεχημένες πάρα πολύ. Επίσης νιώθεις και εσύ τύψεις, γιατί άκουσες, σήμερα μου βγάζεις, άκου, Χρύσο, μου βγάζεις ότι έχεις ακούσει πολύ κόσμο, ρε. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Κάποιος έχει μπερδευτεί εδώ, φιλινάδα και φίλε, που κάπως σαν να μετανιώνεις που άκουσες κάποια από άλλους. Κλειό, κάπως έτσι το βλέπω το πράγμα. Μην νομίζεις ότι θα τον αφήσω και πολύ. Εσύ νιώθεις τύψεις για κάτι εδώ πέρα. Και εσύ όμως και αυτός. Νιώθετε τύψεις που δεν είχατε την ψυχική ισορροπία να κρατήσετε τη σχέση, να πω. Το ρίχνετε λίγο και στο ψυχολογικό σας κομμάτι. Νιώθετε μήπως ότι ήσασταν πολύ ανασφαλείς και... πώς το λένε, νιώθετε ανασφαλείς, νιώθατε, συγγνώμη, στο παρελθόν ανασφαλείς και γι' αυτό νιώθετε τώρα τύψεις, γιατί είχατε αφήσει τον εαυτό σας λίγο να πέσει ενεργειακά. Κοίταξε, εδώ στα οικονομικά δείχνει ότι θα βοηθήσουν κάποιοι φίλοι που θα γίνουν φίλοι. Από εκεί που δεν το περίμενες. Κάποια πρόσωπα τα οποία θα δείξουν έναν άλλο χαρακτήρα, καλό βέβαια, που θα σε στηρίξουν εδώ πρόσωπα. Αχ, τι ωραία, αυτό καιρό έχει να εμφανιστεί. Λοιπόν, πάνω στη σχέση σας, εντάξει παιδιά, νάτι η πύλη, 4 ράβδοι, άρα πάλι δεν μιλήσαμε τυχαία για την πύλη. Παιδιά, έχουμε μία πύλη εδώ. Μια μεγάλη τεράστια γιορτή. 4 ράβδοι είναι και γάμος, έτσι. Μια χαρά. Έχετε, δες, από την πλήρη απογοήτευση και τις σκέψεις της, ό,τι να είναι, δηλαδή σκέφτομαι προκαλώντας το μέλλον μου εγώ, έχω ανθρώπους που σε στηρίζουν, ενώ περνάς πάρα πολύ δύσκολα και συνήθως ξέρεις, στα δύσκολα φαίνονται οι φίλοι. Εδώ ευτυχώς για όποιον είναι το άνοιγμα, ξαφνικά έρχονται φίλοι και άτομα που έρχονται για πάρα πολύ καλό. Πώς τους ονομάζω εγώ? Αγγέλους. Το καλό και το κακό. Μια χαρά και μια γιορτή λοιπόν στο σπίτι σου. Απίστευτη όμως. Για να δούμε αυτός. Αυτός, βλέπεις νερό, παιδί μου. Τι κάνει τώρα? Τα έκανα μαντάρα, λέει. Πώς θα ξεφύγω από εκεί που είμαι να βρω λύση? Βλέπεις εδώ. Τα έχω κάνει μαντάρα. Σκέφτομαι τι βλακίες έχω κάνει, να μην πω κάτι άλλο τώρα. Δεν μου επιτρέπετε. Πώς θα ξεφύγω να βρω λύση, ψάχνει. Θα βρει, θα τη βρει. Επίσης βλέπεις ότι το φίδι φεύγει ο εχθρός, το βλέπεις? Βλέπεις ότι φεύγει ο εχθρός. Ψάχνει να βρει λύση πώς να διώξει τον εχθρό. Με τον άσο ξυφών, δεύτερη φορά σήμερα, ο βασιλιάς των ράδων λέει ψέματα, έτσι το είπαμε. Τώρα πώς θα γίνει? Πρέπει να πει την αλήθεια εδώ. Σκέφτεται, κάνει σκέψεις και προσπαθεί να κατεβάσει ιδέες στο μυαλό. Πώς το λένε, ρε παιδί μου, πώς να πει αυτή την αλήθεια, κάπως του έρχεται. Αλλά θα σου πει ότι εγώ έκανα βλακίες, ήμουν ανώριμος, είχα μια επιλογή, 2-3 πόσες είχε και έκανα την πιο λάθος. Προσπαθούσα να βρω λύσεις, δεν έβρισκα, αλλά θα βρει. Η λύση είναι να φύγει το φίδι, ο εχθρός. Μάλλον ο εχθρός θα φύγει και από μόνος του, μη σου πω. Δηλαδή, μέχρι τώρα είχε κατσικωθεί, αλλά μάλλον ο εχθρός κάτι άλλο βρίσκει εδώ πέρα, εκεί που πάει, στο καλό, και φεύγει. Για να δούμε. Να τες και οι εγκυμοσύνες εδώ, να τα ωραία.
Η αυτοκράτηρα όμως έχει την ενέργεια, την εξής ενέργεια, ότι λέει εδώ η κάρτα, σκέψου τα όνειρά σου, τους στόχους σου και κάνε κινήσεις για αυτά. Πίστεψε σε σένα, γιατί η αυτοκράτηρα έχει, είπαμε, εξαιρετικές ικανότητες. Μία εγκυμοσύνη στην κυριολεξία βγαίνει επίσης, γι' αυτό μπορεί να είναι ένα τόσο χαρούμενο γεγονός και ένας γάμος. Και επίσης εδώ δείχνει ότι πάλι τη σχέση με το εξωτερικό. Λοιπόν, για να δούμε πάνω στους φίλους. Ναι, πραγματικά έρχεται ένα άτομο το οποίο θα σε ευεργετήσει, δηλαδή πραγματικά θα σε βοηθήσει και δείχνει και αντρικό πρόσωπο. Στα δικά μας τώρα, στα ερωτικά, δείχνει ότι από ακόλουθος γίνεται βασιλιάς νερού, που σημαίνει όριμος. Έρχεται και μάλιστα επειδή κάποιοι μπορεί να περιμένετε και καιρό, να έρθει στην κυριολεξία με πιο λευκά μαλλιά. Επίσης δείχνει σταθερότητα και ασχολείται με διαλογισμό, προσευχή. Αυτός είναι θεραπευτής οποιασδήποτε ενέργειας. Και στη δουλειά του, ας πούμε, ότι δουλεύει σε σούπερ μάρκετ. Αυτός έχει τη θέση να θεραπεύει τα προβλήματα της δουλειάς. Είναι θεραπευτής στην κυριολεξία, γιατρός, λέμε τώρα. Έχει να κάνει το επάγγελμά του με ευεργέτηση, δηλαδή ότι βοηθάει κόσμο κατά κάποιον τρόπο. Δουλεύει στο κράτος και η θέση του είναι τέτοια που βοηθάει τον κόσμο. Είναι μια ενέργεια καλοκαιρινή. Μπορεί, είπαμε, να δουλεύει και μπορεί να δουλεύει και στη θάλασσα, σε οποιαδήποτε ενέργεια της θάλασσας. Χρόνια πολλά, Χρυσό, ότι επιθυμείς, κορίτσι μου. Αυτό που νιώθεις είναι το άγχος σου, αν θα σου στείλει μήνυμα. Ξεαγχώσου. Πάρε 3 εισπνοές βαθιές, 3 εκπνοές βαθιές, κλείσε τα ματάκια σου και οραματίσου τι σου το στείλε το μήνυμα. Μην αγχώνεσαι με το κινητό στο χέρι. Νάτος και ο κόσμος, κλείσιμο κύκλων. Βλέπεις τον ντέφι κύκλος, ο κόσμος κύκλος, τα πεντάκτηνα κύκλος. Φεύγει οτιδήποτε ήταν καταστροφικό στα οικονομικά σου επίσης, γιατί είπαμε εδώ θα μιλήσουμε και γι' αυτό. 2 ράβδι, θυμάσαι που στο είπα ότι αυτός, ό,τι βγήκε στο πρώτο άνοιγμα, περίπου βγήκε και σε αυτό. Έτσι πάντα γίνεται. 2 ράβδι, λοιπόν, έχει κουραστεί αυτό το άτομο να κάνει βλακίες στη ζωή του, έχει οριμάσει, είναι στην κυριολεξία κουρασμένο, δείχνει πάλι το εξωτερικό εδώ, δείχνει λοιπόν ότι πια πρέπει να πάρει αποφάσεις ζωής, βρίσκεται ακριβώς στο άνοιγμα της πύλης, που είπαμε είναι στις 7 του μηνός, 6 με 7 του μηνός, δηλαδή από τις 12 την ώρα που θα φεύγει 6 του μηνός στις 12, και μέχρι όλη την ημερομηνία 7 του μηνός θα κάνετε ευχές, άμα θέλετε βέβαια. Ούτως ή άλλως συμπίπτει και η νέα σελήνη, οπότε ακόμα καλύτερα. Πύλη εδώ θα πάρει αποφάσεις και η τελική σας ενέργεια είναι ο Άσος των Κυπέλων, που και αυτή η κάρτα βγήκε, και ο Άσος των Ξυφών βγήκε σήμερα και ο Άσος των Κυπέλων. Άρα, τι μας μένει? Ο βασιλιάς των Ράδων, που παρά τους εγωισμούς θέλει να σου πει την αλήθεια, και ο βασιλιάς των Ράδων, που παρά τους εγωισμούς ξεφεύγει από τα εμπόδια, παίρνει απόφαση και στέλνει τον Άσο των Κυπέλων, που είναι το μήνυμα, είναι όμως ο Άσος της αγάπης αυτός, για να κλείσει ένας χαμένος κύκλος που είχατε μαζί και να ανοίξει ένας καινούριος, που αυτή εδώ η κυρία που είσαι εσύ χαίρεται σε αυτόν τον καινούριο κύκλο, το διασκεδάζει, είναι σαν να λέει ευχαριστώ Θεέ μου, ευχαριστώ σύμπαν για όλα αυτά που μου δίνεις και ευχαριστώ που μου κλείνεις όλα τα άσημα και πάνε στο παρελθόν. Αυτός εδώ, από την άλλη, εσύ τον ονειρεύεσαι και αυτός όταν τον ονειρεύεσαι σε σκέφτεται, δέχεται την ενέργειά σου. Στο έχω πει άπειρες φορές ότι του στέλνεις vibes αυτού
την πιάνει την ενέργεια στην ψυχή του. Γιατί είπαμε ότι ασχολείται και αυτός τώρα. Μήπως ασχολείται με διαλογισμό, προσευχή και με οτιδήποτε. Πάντως το θέμα είναι ότι δέχεται την ενέργειά σου. Και αυτό λέγεται ενόραση μεταξύ σας. Γι' αυτό λοιπόν τώρα που λέει στην Αυτοκράτηρα, δημιούργησε τα όνειρά σου, σκέψου εσύ, πρόσεχε μάλλον τη σκέψη σου. Συνδέεστε απόλυτα, ούτως ή άλλως αυτό το λέει και ο άσος των κυπέλων. Μιλάει, βλέπεις, για την απόλυτη σύνδεση μιλάει ο άσος των κυπέλων, για την απόλυτη καρμική σχέση. Ας πούμε δίδυμη φλόγα. Μη σε μπερδεύω με αυτό, δεν χρειάζεται, απλά σου εξηγώ ότι όλο το άνοιγμα εδώ, όλο για το μέλλον μιλάει για την απόλυτη σύνδεση μεταξύ σας. Μια χαρά λοιπόν στα οικονομικά σας παίρνετε μέσα στο σπίτι σας. Επίσης, εδώ δείχνει ότι κάποιοι θα κάνετε αλλαγή. Ένας από τους δυο σας μετακομίζει, το ξαναλέω, το λέω πάντα, αλλά έτσι θα γίνει. Φεύγετε, πάτε σε ένα καινούριο σπίτι για κάποιους, μεταξύ σας. Εδώ μπορεί να βρεθείτε και σε θάλασσα μαζί. Θα μου πεις τι μας λες τώρα το καλοκαίρι. Αυτό λέει, αυτό λέω κι εγώ. Μπορεί να κάνετε ένα ταξίδι και να πάτε να βρεθείτε παράδειγμα. Ας πούμε στη Ζάκυνθο, να πάτε βρεθεί τυχαία διακοπές και το άλλο άτομο, γιατί σας ενώνει και η θάλασσα εδώ, εάν δεν είναι το επάγγελμά του ή το επάγγελμά σου. Πολύ εγωισμός όμως, εγωισμός όμως ανώριμος εγωισμός. Εντάξει, 9 ξύφη και οι δυο σας όχι φοβάστε, έχετε μετανιώσει για τα λάθη σας. Αυτό είναι το μάθημα, άρα σημαίνει για μένα ότι πήρατε μάθημα. Και στα οικονομικά βρίσκεται λύση μέσα από τρίτων ανθρώπων. Μέσω βοήθειας και ένας, είπαμε, ευεργέτης, κάποιος θα σας βοηθήσει μεγαλύτερης ηλικίας από εσάς. Μπορεί για κάποιους να είναι και ο πατέρας σας. Έτσι, σήμερα και αυτό το έβγαλε δεύτερη φορά. Αυτό που κρατάμε εμείς είναι τους δύο άσους, που οι δύο άσοι έχουν να κάνουν με επικοινωνίες σε ό,τι αφορά την αγάπη. Αυτά, παιδιά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κεντρική κάρτα, οι 4 ράβδοι μας μιλά ξεκάθαρα για την πύλη που έχουμε στις 7 Εβδόμου. Ναι. Αυτή την πύλη σκεφτείτε τις ευχές σας με ποια έννοια, ότι θέλω ένα αυτοκίνητο, δεν θα λες θέλω ένα αυτοκίνητο, έχω ένα αυτοκίνητο, 3 εισπνοές βαθιές, 3 εκπνοές βαθιές, οραματίζεσαι ότι οδηγείς το αυτοκίνητο. Αυτό είναι παράδειγμα, έτσι. Είναι μία μέρα όμως που δεν θα κάνεις μόνο για τέτοιου είδους ευχή, για το αυτοκίνητο π.χ., θα κάνεις για την αγάπη, θα κάνεις για το σπίτι σου, για όλη τη ζωή σου, ό,τι αφορά, εντάξει, και για τους φίλους ακόμα, γιατί μας έχει βγάλει πολύ έντονο αυτό το στοιχείο, που είχαμε πάρα πολύ καιρό να μιλήσουμε για καλούς φίλους. Μη σου πω ότι δεν είχαμε μιλήσει και ποτέ. Καμιά φορά ακόμη σαν να θυμάμαι 2. Σήμερα έχει πολύ έντονη, καλή ενέργεια αυτή η ιστορία των φίλων. Και πολλά ταξίδια, παιδιά, μακρινά. Εγώ εύχομαι όλα να πάνε καλά. Τώρα πρώτο Θεός το Σάββατο, στις 10 θα τα πούμε. Ευχαριστώ όλους για την παρέα και για τις εγγραφές σας και για τη στήριξή σας, για τα ωραία σχόλιά σας. Ευχαριστώ τους επόπτες έναν. Όποιος κάνει εγγραφή, ας πατήσει το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, έτσι. Άμα θέλετε βέβαια, αυτό το έχουμε πει πολλές φορές, άμα θέλετε για να είστε στην παρέα μας το Σάββατο στις 10, πρώτο Θεός είπαμε. Γεωργία, στις 12 η ώρα το βράδυ, 6 του μηνός, 12 η ώρα το βράδυ, 6 του μηνός, πηγαίνοντας για 7, θα μπορείς να ξεκινήσεις τις ευχές σου που θα πιάσουν όλη την ημέρα μέχρι τις 12 το βράδυ εκείνης της ημέρας. 12 του μηνός, 7 του μηνός, 12 το βράδυ. Θα ξεκινήσει όλη την ημέρα, μη σε μπερδεύω τώρα. Όλη την ημέρα, από την αρχή, ένα 24ωρο. Εντάξει, 12-12. 24ωρο δεν είναι. Τέλος πάντων.
Α, Χρύσο, βλέπεις τι καλά σου κάθεται σε ένα γάμο που θα πάτε μια γιορτή μια χαρά και βλέπεις ότι πιάνει και τις δύο ημερομηνίες. Σε έπιασε ακριβώς το άνοιγμα, κορίτσι μου. Γράψε μας τι έγινε μετά. Μετά γράψε μας τι έγινε. Να είσαι καλά, μαράκι, και εγώ σας ευχαριστώ. Σας φιλώ να προσέχετε πάντα τον εαυτό σας. Πάντα, τίποτα άλλο. Όταν προσέχετε τον εαυτό σας, όλα θα πάνε καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θετική σκέψη. Φιλάκια πολλά. Να προσέχετε τα νεύρα σας επίσης, έτσι. Δεν μαλώνουμε μέχρι τις 27 Ιουλίου. Που να χτυπιέστε κάτω. Δεν μαλώνετε. Μη με πείτε μετά, Μαρία, δεν κρατήθηκα. Μη μου το πείτε, θα σας μαλώνω. Δεν θα σας μαλώνω μόνο μετά. Άντε, bye.